Επιλέξαμε την ημέρα αυτή γιατί θέλαμε να απομυθοποιήσουμε κάποια γεγονότα και κάποιες προσωπικότητες οι οποίες έχουν αγιογραφηθεί ιδίως στον ακροδεξιό παύλα εθνικιστικό χώρο. Γι' αυτό και διαλέξαμε αυτή την ημέρα. Περισσότερα θα μας πούνε ο συναγωνιστής ο Χάρης και ο Στέλιος. Είναι βασικό να μην επικεντρωνόμαστε μόνο στην 28 Οκτωβρίου του 1940, να πηγαίνουμε και λίγο πιο πριν, για να δούμε αν ήταν τυχαία η πολιτική που ακολούθησε ο Ιωάννης Μεταξάς. Έχω βρει λοιπόν από τη βιβλιογραφία που έχω, από κάποια χαρακτηρισμένα έγγραφα του Foreign Office, δύο πραγματάκια, τα οποία θα είναι σαν μια μικρή πάσα εντός εισαγωγικών για τους συναγωνιστές. Δεν είναι λόγια τα οποία λέμε εμείς, είναι λόγια τα οποία υπάρχουν επισήμως. Λοιπόν, το πρώτο είναι 3 Μαρτίου του 1934. Είναι ομιλία του Ιωάννου Μεταξά στο Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών, ο οποίος λέει κατά λέξη: αν και είναι παράτολμο να δημιουργεί κανείς δόγματα στην πολιτική, η Ελλάς δύναται να θέσει ως δόγμα πολιτικών ότι εν ουδεμία περιπτώσει δύναται να ευρεθεί εις στρατόπεδον αντίθετον εκείνου εις το οποίον θα ευρίσκεται η Αγγλία. Δυνάμεθα τούτο να το θεωρήσουμε ως δόγμα. Εγώ τουλάχιστον το ασπάζομαι. Το έναν αυτό νομίζω θα μας το αναλύσουν και τα παιδιά εδώ. Αυτό είναι το 34, άρα τίποτα δεν είναι τυχαίο για την πολιτική που ακολούθησε ο συγκεκριμένος. Το δεύτερο είναι 2 χρόνια μετά, 20 Αυγούστου του 1936. Ο ίδιος ο Ιωάννης Μεταξάς συνήψε μια συμφωνία με τους κατόχους ελληνικών ομολόγων, αυξάνοντας το τόκο χρεολύσεων του εξωτερικού δημοσίου χρέους από 30% που προβλεπόταν για τη διετία 35-37 σε 40%. Στις αρχές του 40 το ποσοστό αυτό έφτασε 43%. Γιατί το επισημαίνω αυτό? Γιατί έτσι ικανοποίησε ποιους? Τους Άγγλους ομολογιούχους. Οι περισσότεροι εκ των οποίων ήταν τραπεζίτες από τους επικίνδυνους ανθρώπους. Όλοι καταλαβαίνουμε τι εννοούμε τώρα. Το τρίτο που θέλω να επισημάνω είναι μια ομιλία που έκανε ο Αδόλφος Χίτλερ στο Reichstag το 1941 για τη Βαλκανική εκστρατεία. Λέει συγκεκριμένα: για τον ηττημένο και ατυχή ελληνικό λαό αισθανόμαστε ειλικρινή συμπάθεια. Υπήρξε θύμα του βασιλιά του και μιας μικρής παρασυρμένης ηγετικής κλίκας. Ωστόσο αγωνίστηκε με τόσο μεγάλη γενναιότητα, ώστε ακόμα και οι εχθροί του δεν μπορούν να αρνηθούν την εκτίμησή τους προς αυτόν. Οπότε, με βάση αυτά τα τρία να δούμε τι έχει γίνει πριν την 28η Οκτωβρίου και πώς φτάσαμε μετά στην πολιτική αυτή. Οπότε δίνω το λόγο τώρα στους συναγωνιστές, με βάση αυτά που έχουμε πει εδώ. Ξεκινήσει ο Στέλιος. Καλησπέρα συναγωνιστές και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ σήμερα για την παρουσία σας. Εγώ σήμερα δυστυχώς έχω και έναν πόνο στο λαιμό. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να ακουστώ, να ξέρετε. Και θα με βοηθάει ο Βασίλης στην ανάγνωση κάποιων αποσπασμάτων, έτσι. Ναι. Ο Ούγαρα έρχεται μόνο του λίγο με την όραση. Θα το εντάξει. Λοιπόν, 28 Οκτωβρίου σήμερα είναι μια μέρα με ιδιαίτερη συγκινησιακή φόρτιση για τον μέσο Φραπέλινα, για τον μέσο φοροϋπίκο εδώ του κατηδίου, ο οποίος τιμάει αυτή την επέτειο εν είδη μιας εθιμοτυπίας, χωρίς ωστόσο να γνωρίζει το πραγματικό υπόβαθρο των γεγονότων. Και βλέπουμε όλες τις πολιτικές παρατάξεις να εργαλειοποιούν τη σημερινή επέτειο κατά το δοκούν, ανάλογα με την ιδεολογικο-πολιτική τους οπτική. Οι Μπολσεβίκοι και οι φιλελεύθεροι βρίσκουν ένα καλό πάτημα για να οξύνουν το αντιφασιστικό αίσθημα του πληθυσμού. Και οι εντός ή εκτός εισαγωγικών εθνικιστές βρίσκουν ένα ένασμα για να εκθιάσουν το πιο προδοτικό καθεστώς που έχει περάσει από αυτόν τον τόπο από τότε που στάθηκε το ελλαδικό κράτος. Ως εκ τούτου, η σημερινή δήλωση γίνεται για να αποκαταστήσουμε την ιστορική αλήθεια, όχι με βάση την εθνοκοινωνική θεώρηση των πραγμάτων, αλλά με βάση τα αντικειμενικά, τα συντελεσμένα ιστορικά γεγονότα. Πριν δούμε τα γεγονότα, θα πρέπει να εξετάσουμε το ιστορικό πλαίσιο μέσα από το οποίο ξεπηδάει η εγκαθίδρυση της 4ης Αυγούστου και να δούμε πώς προέκυψε αυτή η γενεαλογία. Η χρονική καμπή 1935-1936 είναι ιδιαίτερα σημαντική, δηλαδή επισυμβαίνουν πάρα πολλά σημαντικά γεγονότα. Καταρχάς είναι η χρονιά κλειδί κατά την οποία η χιτλερική Γερμανία αψηφά την επώδυνη συνθήκη των Βερσαλλιών και αρχίζει να επανεξοπλίζεται.
ταυτόχρονα ο Αδόλφος Χίτλερ αρχίζει να ξυλώνει από τον κρατικό μηχανισμό τους ανθρώπους της προσωπικής αριστοκρατίας που διαχρονικά ήλεγχαν τον κρατικό μηχανισμό και είχαν έτσι και αγαστές σχέσεις, όπως φάνηκε στη συνέχεια, με το Βρετανικό παλάτι. Κάτι το οποίο δεν περνάει παρατήρητο και από τις πρεσβείες, εννοείται. Ταυτόχρονα την ίδια χρονιά το σιωνιστικό κίνημα αρχίζει να μποϊκοτάρει τη χιτλερική Γερμανία και αρχίζει να προτρέπει τις υπόλοιπες μεγάλες δυνάμεις να την καταβαραθρώσουν. Αλλά είναι και μια χρονιά γεωπολιτικού αναθεωρητισμού. Η Ιταλία εισβάλλει στην Αιθιοπία, η Ιαπωνία που ήδη από το 1931 έχει πάει στη Μουτζουρία και στη Μογγολία θέλει να επεκταθεί και προς την Κίνα. Ταυτόχρονα ξεκινάει ο Ισπανικός εμφύλιος με τη Γερμανία να υποστηρίζει τις δυνάμεις του Φράγκο και τους Σοβιετικούς, τους Μπολσεβίκους. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα τεταμένο κλίμα στο οποίο όλες οι γεωπολιτικές δυνάμεις θέλουν να ενδυναμώσουν και να σταθεροποιήσουν τις γεωπολιτικές σφαίρες επιρροής τους. Στα καθ' εμάς τώρα στην Ελλάδα, η Ελλάδα όπως ξέρουμε ήταν ανέκαθεν ένα βρετανικό προτεκτοράτο εν τη γενέση του κρατηδίου. Αυτό λοιπόν, βέβαια αυτό άλλαξε μετά τη χάρτα του Ατλαντικού που υπεγράφει για να μπουν οι Αμερικάνοι στον πόλεμο. Οπότε τη σκητάλη πήραν οι Αμερικανοί και ξεκίνησε εδώ στην Ελλάδα η Αμερικανοκρατία. Τι θέλουν λοιπόν εδώ οι Αγγλογάλοι? Θέλουν να διαμορφώσουν ένα καθεστώς το οποίο θα τηρεί κατά γράμμα, ευλαβικά και απαρέγκλητα τις επιταγές τους. Ο Γεώργιος ο Δεύτερος, τον οποίο είχαν ως κεφαλή του καθεστώτος αφού δημιούργησαν το νόθο δημοψήφισμα του 1935, μέσα από το οποίο γεννήθηκε ακολούθως η 4η Αυγούστου, ήταν, όπως σημειώνουν όλοι οι ιστορικοί μελετητές, ο τοποτηρητής των βρετανικών συμφερόντων στην Ελλάδα. Και αφού λοιπόν έχουν βρει το ιδανικό πρόσωπο για να διαφεντεύει εδώ τον τόπο και να εφαρμόζει τις πολιτικές των Αγγλογάλων, ο οποίος Γεώργιος Δεύτερος, να σημειώσουμε ότι έβλεπε και με έναν ρατσιστικό τρόπο τον ελλαδικό λαό. Έλεγε ότι δεν του ταιριάζει καθόλου ιδιοσυγκρασιακά, μας έβλεπε έτσι απίθαρχο και θρασί λαό. Όλα αυτά υπάρχουν από χαρακτηρισμένα έγγραφα του Foreign Office. Και πρέπει να βρεθεί τώρα και ένα άβουλο εκτελεστικό όργανο που θα εφαρμόσει αυτές τις διρεκτίβες και στο πεδίο της πολιτικής και του στρατεύματος. Αυτός είναι ο διαβόητος Ιωάννης Μεταξάς, η πιο πιστή παλακίδα των αγγλικών συμφερόντων και του παλατιού. Μας λένε οι εθνικιστές ότι η 4η Αυγούστου είχε διαδικό χαρακτήρα. Ότι δηλαδή ήταν στην κορυφή, ας πούμε, για τα εξωτερικά ο Γεώργιος και ο Μεταξάς υποτίθεται διαχειριζόταν τα εσωτερικά ζητήματα. Βέβαια, αυτό που δεν μας έχουν πει είναι ότι για να έχει ισχύ η οποιαδήποτε απόφαση ή οποιαδήποτε νομοθετική πρωτοβουλία του Μεταξά, έπρεπε να υπάρχει και η επίσημη σφραγίδα του Γεωργίου του Δευτέρου. Όπως αντίστοιχα, για να έχει ισχύ και μια απόφαση του Μουσολίνη στη φασιστική Ιταλία, έπρεπε να εγκριθεί και από τον βασιλιά Μανουέλ. Λοιπόν, οπότε, με ποια κριτήρια επιλέγει το Μεταξάς? Αφενός, γιατί έχει μια δεδηλωμένη πίστη στο βασιλικό στέμμα. Είναι γνωστό, έχει αναρτηθεί κιόλας και σε παλαιότερα άρθρα μας, κάποια αποσπάσματα από το ημερολόγιό του που έλεγε «Η πίστη μου στο στέμμα υπερβαίνει την πίστη μου στο έθνος. Η θέληση του βασιλέως είναι διεμέν νόμος». Πολύ πατριωτικό, έτσι. Λοιπόν, άλλος λόγος για τον οποίο επιλέγει ο Μεταξάς. Ως γνωστό, ο Μεταξάς ήταν πολιτικά ανίσχυρος. Δεν είχε κάποια πολιτική ισχύ και ως εκ τούτου, αν κάποια στιγμή παρεξέκλεινε από τις επιταγές των συμμάχων, θα μπορούσαν να τον χειραγωγήσουν, να τον αντικαταστήσουν με πολύ μεγάλη ευκολία. Αν δεν απατώμε χάρη, έμπαινε με τα βία στο κόμμα του στο κοινοβούλιο. Το κόμμα των Ελευθεροφρόνων είχε ποσοστά Βασίλη Λεβέντη. του Βασίλη Λεβέντη. Ναι, ήταν ο Βασίλης Λεβέντης της εποχής ο Μεταξάς και τον επιλέγουν, έτσι, μετά. Και είχε και ένα άλλο πράγμα. Πολύ λίγοι άνθρωποι ξέρουν τι έγινε στις 14 Φεβρουαρίου του 20, πολλά χρόνια πιο πριν. Ο Μεταξάς είχε μια μεγάλη μαύρη σελίδα που προσπαθούσε πάντα να κρύψει. Τον είχε καταδικαστεί για εσχάτη προδοσία σε θάνατο από το έκτακτο στρατοδικείο
για την παραχώρηση της Μακεδονίας στους Βούλγαρους κομιτατζίδες. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια, την οποία ο εθνικιστικός ή ο δίθεν εθνικιστικός χώρος για κάποιο λόγο την έχουν ξεχάσει. Κάπου παράπεσε το βιβλίο. Μιλάμε λοιπόν για τοποθέτηση ενός ανθρώπου σαν πρωθυπουργός από τον βασιλιά, ο οποίος αποδεδειγμένα ήταν ένας ξενόδουλος πράκτορας, που μας οδηγεί σε τι? Ποιος βάζει έναν ένοχο εσχάτης προδοσίας όταν έχει ένα εθνικιστικό καθεστώς και θέλει να σώσει τη χώρα του? Μπορεί να το κάνει κάποιος ο οποίος έχει πάθει πεντακεφαλικά. Μπορεί να το πάθει κάποιος ο οποίος του έχουν κάνει λοβοτομή. Μπορεί να το πάθει κάποιος όμως ο οποίος έχει σώαστας φρένας. Η απάντηση είναι όχι. Αν λοιπόν βάλουμε έναν προδότη και μασόνο στην ηγεσία μιας χώρας προενός πολέμου, έχουμε ένα ξεκάθαρο αποτέλεσμα. Συνέχιστε. Αν κάνεις λόγο για εθνικιστικό καθεστώς, μπορεί να υφίσταται εθνικιστικό καθεστώς που το πρώτο πράγμα που κάνει με το που έρχεται στην εξουσία είναι να διώκει τους ακρεφνείς εθνικιστές? Κατήργησε όλες τις εθνικιστικές Αυτό γίνεται και την 21η Απριλίου. Ακριβώς. Ναι. Όλες οι εθνικιστικές οργανώσεις κατήργησαν έτσι. Καταρχάς να πω το εξής, έτσι, ότι οι Άγγλοι είχαν φτιάξει ένα βαθύ κράτος τέρας. Ας πούμε, όλος ο καπιταλιστικός κόσμος στην Ελλάδα, ο Μποδοσάκης, ο Λαμπράκης, ο Πεσματζόγλου, είχαν μια αγαστή σύμπνοια με τους αντίστοιχους κύκλους του Λονδίνου, παίρνανε directives από το παλάτι ως γνωστόν και υπήρχε και μια τέτοια σύνδεση και με τις τεκτονικές τοές. Αυτό τώρα είναι ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο που μπορεί να αναλυθεί σε μια άλλη δήλωση. Αυτοί οι εκπρόσωποι του επιχειρηματικού κόσμου δώσανε το πράσινο φως στην Αγγλία για να έρθει μεταξά στην εξουσία. Και να πούμε και το εξής. Ο Μποδοσάκης που είχε το καλλικοπείο, για τον οποίο θα κάνουμε λόγο στη συνέχεια. Το καλλικοπείο του Μποδοσάκη είχε γίνει επίσημα αντιπροσωπεία της Αγγλίας κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο Μανιαδάκης ουσιαστικά είχε μια υπαλληλική σχέση με τον Πάλερετ, για όσους δεν το γνωρίζουν. Δηλαδή, το φακέλωμα που έκανε στα κομμουνιστικά και τα εθνικιστικά κινήματα το έδινε απευθείας στον Πάλερετ. Όπως αντίστοιχα δημιούργησαν και οι Αμερικάνοι την ΚΙΠ μετά τον πόλεμο. Ναι, η οποία πληρωνόταν κανονικά από τη CIA μέχρι τη δεκαετία του 60. Ναι, και ο ίδιος ο Μεταξάς τώρα έτρεμε και τη σκιά του. Ήξερε ότι με το που θα παρεκκλίνει κατελάχιστον από τις επιταγές των Άγγλων μπορεί να πέσει την επόμενη μέρα. Ποιο είναι το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτού? Αυτό που έγινε με τον αντιβασιλέα Παύλο στη Ιουγκοσλαβία. Εν αντιθέσει με τον Μεταξά και τον Γιώργιο, ο Παύλος ήθελε να μείνει η Ιουγκοσλαβία ουδέτερη. Βρέθηκε λοιπόν στη διελκυστίδα των δύο δυνάμεων τη γεωπολιτική και αποφάσισε να υπογράψει ένα τριμερές σύμφωνο με τον Άξονα. Τι όριζε αυτό το τριμερές σύμφωνο? Έλεγε δύο πολύ απλά άρθρα. Ότι απαγορεύεται η Γερμανία να διέλθει της επικράτειας της Ιουγκοσλαβίας και από την άλλη πλευρά ο Παύλος δεν είχε το δικαίωμα να συνταχθεί στον πόλεμο με τους Άγγλους. Αυτό είναι η επιτομή της ουδέτερης τάσης. Αυτό οι Άγγλοι το θεώρησαν όχι παραβίαση της ουδετερότητας, δεν τους άρεσε πολύ απλά και βάλανε ύστερα από λίγες μέρες τον Ντούσαν Σίμοβιτς να τον ανατρέψει, τον αρχηγό της αεροπορίας. Οι Άγγλοι εδώ στην Ελλάδα, πέρα το Μανιαδάκη, πέρα τον Μποδοσάκη, μέχρι δηλαδή και ο Αρχιεπίσκοπος. Ο Επίσκοπος ήταν ένα όργανο της Βρετανίας. Του έλεγε για την intelligence service, κανονικά. Αυτός που δούλευε στα αλήθεια για την intelligence service ήταν ο εξομολόγος όλης της αριστοκρατίας και της υψηλής κοινωνίας στο Κολονάκι, ο Μπάλφουρ, David Balfour, ο οποίος είχε στα χέρια του διαμέσου των εξομολογήσεων που κάναν όλες οι κυρίες και όλοι οι καλοί υπάκοοι βασιλόφρονες, έναν απόλυτο όγκο πληροφοριών, τον οποίο τον χρησιμοποιούσε για να εκβιάζει όποιους Έλληνες πολιτικούς δεν ήταν καλά παιδιά με την Αγγλία. Γιατί οι Έλληνες έπρεπε να πεθάνουν για την Αγγλία. Αντίστοιχα και ο στενός άνθρωπος του Ιωάννη Μεταξά, ο Διάκος, ήταν και αυτός πράκτορας των Άγγλων. Όλα αυτά είναι αποδεδειγμένα. Αυτή λοιπόν ήταν η υφή, η γενεαλογία και τα χαρακτηριστικά του καθεστώτος Μεταξά. Έχει ενδιαφέρον κάτι, το οποίο το παραθέτει ο Ανίβας Βελιάδης στο βιβλίο του για τις ελληνογερμανικές σχέσεις επί Μεταξά. Αναφέρει ότι σε μια εκδήλωση που είχε κάνει η γερμανική πρεσβεία, ένας Γερμανός πρέσβης έκανε ένα κομπλιμέντο στο πρόσωπο του Μεταξά. Αυτά
συνηθίζονται στους διπλωματικούς κύκλους, έτσι. Και ο Μεταξάς αμέσως στο ημερολόγιο του γράφει, είναι πολύ αγχωμένος πώς θα το πάρουν αυτό οι Άγγλοι και μην αποτελέσει την αιτία της πτώσης του. Ναι. Τώρα, για να μην κουράζουμε και να έρθουμε στα γεγονότα, πριν δούμε τα προηγηθέντα της 28ης Οκτωβρίου, για να υπάρχει ένα ξεκάθαρο τοπίο, πρέπει να δούμε ποιες ήταν οι επιδιώξεις των μεγάλων δυνάμεων της εποχής. Όσον αφορά την Ελλάδα συγκεκριμένα, έτσι. Αρχικά να πάμε στους Άγγλους. Οι Άγγλοι είχαν μια ξεκάθαρη στάση. Η βασική τους γεωπολιτική στόχευση ήταν να προκαλέσουν στο Χίτλερ ένα αχρίαστο, ένα δευτερεύον μέτωπο στα Βαλκάνια. Με στόχο να τον φέρουν στο ήδη υπάρχον μέτωπο που είχε. Πώς θα το κάνανε αυτό? Συμπαρασύροντας σε πόλεμο μαζί του τη Βαλκανική Συμμαχία. Η Βαλκανική Συμμαχία συγκροτείται το 1934. Τα συμβαλόμενα μέρη της είναι η Ελλάδα, η Τουρκία, η Ιουγκοσλαβία και η Ρουμανία. Η συμφωνία ορίζει κάτι πάρα πολύ απλό. Εάν μία εκ των συμβαλόμενων αυτών δυνάμεων δεχτεί εισβολή από μία βαλκανική δύναμη, να εισβάλλει φερειπίνη η Βουλγαρία στην Ελλάδα, τότε τα υπόλοιπα μέρη οφείλουν να συνταχθούν στρατιωτικά για να αντιμετωπίσουν τον εισβολέα. Επειδή τώρα αυτό το άρθρο αποτελεί τροχοπέδι, αποτελεί κόλλημα για τους Άγγλους που θέλουν να συμπαρασύρουν σε πόλεμο τη Βαλκανική Συμμαχία, βρίσκουν τον Ιωάννη Μεταξά, ο οποίος Μεταξάς ήταν τα ότα και η οφθαλμή των Άγγλων στα συνέδρια της Βαλκανικής Συμμαχίας και προτείνει ο Μεταξάς την τροποποίηση των όρων της συμφωνίας και λέει να προβλέπεται εμπλοκή όλων των μερών ακόμα και αν έρθει εισβολή από εξωβαλκανική δύναμη. Βεβαίως δεν τους βγήκε γιατί και η Ρουμανία και η Τουρκία και η Ιουγκοσλαβία σε πρώτη φάση κράτησαν ουδέτερη στάση. Βεβαίως οι πρεσβείες αυτών των χωρών ενημέρωναν τον Χίτλερ για την πλεκτάνη του Μεταξά. Και η γερμανική πρεσβεία αυτά τα κράταγε. Σε αρχεία έστελνε διαδήματα, δηλαδή εδώ ήδη αρχίζει και διαμορφώνεται ένα κακό κλίμα σε σχέση των δύο χωρών. Τώρα πάμε στην Ιταλία. Ο ρόλος της Ιταλίας, κατ' εμέ, είναι ο πιο διφορούμενος και ο πιο αμφιλεγόμενος και ο πιο σκοτεινός. Η Ιταλία ως γνωστόν έχει μία δεδηλωμένη ανθελληνική τοποθέτηση. Όχι επί Μουσολίνη, ακόμα από το 1912 που συγκροτεί το αλβανικό κράτος σε συνεργασία με τους Ιταλοαυστριακούς. Ακόμα και στην μικρασιατική εκστρατεία όταν έσφαζε ελληνικούς πληθυσμούς μαζί με τους τσέτες του και ο Ατατούρκ. Ακόμα και το 1923 όταν ο Μουσολίνη βομβαρδίζει την Κέρκυρα. Ακόμα και επί κατοχής, όχι μάλλον πριν την κατοχή, όταν προέβησαν σε βίο αφελινισμό και εξιταλισμό των Δωδεκανήσεων. Αλλά και επί κατοχής. Είναι γνωστό ότι προσπάθησαν να προσετεριστούν εθνοτικά τους Βλάχους. Κάνανε με τον Αλκιβιάδη Διαμάντη το πριγκιπάτο της Πίνδου. Εννοείται ότι ενώ ας πούμε οι Γερμανοί δεν είχαν ποτέ γκαουλάιτερ γιατί δεν είχαν βλέψει στην Ελλάδα, οι Ιταλοί ήθελαν να έχουν δικούς τους επιτρόπους, γιατί ως γνωστόν ο Μουσολίνη ενεφορείτο από το δόγμα της Mare Nostrum, ήθελε να επανασυνθέσει τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και η Ελλάδα βρισκόταν στα σχέδια των επίσημων χαρτών του καθεστώτος. Δηλαδή, για να είμαστε αντικειμενικοί, αυτό ήταν ο σχεδιασμός των Ιταλών. Τώρα, από την άλλη την πλευρά, πότε αρχίζουν οι Ιταλοί να κατευνάζονται? Σε δύο σημεία. Καταρχάς, ο Βενιζέλος το 1928 συνάπτει με τον Μουσολίνη ένα σύμφωνο μη επίθεσης. Ήταν μια φάση που η Ελλάδα προσπαθούσε να μαζέψει τα συντρίμια της από τη δικαστική καταστροφή 6 χρόνια πριν. Ήταν σε μια φάση ανασυγκρότησης. Ήταν μια πολιτικά έστοχη κίνηση κατ' εμέ. Έτσι λοιπόν η Ιταλία δεν σταμάτησε να έχει αυτή την υπεριαλιστική διάθεση και τις βλέψεις, αλλά ανεστάλλει κάπως την επιθετικότητα που είχε. Και αργότερα, όταν άρχισε κοινικά ομά και προσχημάτιστα να παραβιάζει την ουδετερότητά, η Γερμανία έκανε το παν για να βάλει ένα φραγμό στις διαθέσεις της. Τώρα,
το τι έγινε στη συνέχεια είναι κάτι που θα το δούμε. Πρέπει να έχουμε στα υπόψη μας ότι όπως ο Μεταξάς ήταν άνθρωπος των Άγγλων, όπως ήταν και ο Γιώργιος, όπως ήταν οι τέκτονες εποχής, όπως ήταν ο γνωστός και μη εξαιρεταίος Μποδοσάκης, όπως ήταν ο Μανιαδάκης, αντίστοιχα για τους Ιταλούς, ο Μουσολίνι δούλευε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο για τους Άγγλους. Επίσης δούλευε και ο Τσιάνο. Η αριστοκρατία του Παλατιού επίσης είχε πολύ στενές σχέσεις. Πράκτορας των Άγγλων ήταν επίσης και ο στρατηγός Μπαντόλιο. Βλέπουμε να δει πολλά κοινά σημεία εδώ πέρα, έτσι. Και τώρα θα ήθελα να παραθέσουμε μια μαρτυρία του Ανίβα Βελιάδη σχετικά με την Ιταλική επίθεση. Είναι ένα τελείως άγνωστο κεφάλαιο της ιστορίας. Αν θες, Βασίλη, να διαβάσεις. Στο οποίο τι αποδεικνύει, ουσιαστικά, να πω κάτι, πρόεδρε, Ναι. ότι το διάγγελμα του Άγγλου πρέσβεως που στήριξε τον ελληνικό λαό μετά το τελεσίγραφο του Γκράτσι, το είχε σχεδιάσει πριν επιδοθεί το τελεσίγραφο στο Μέταξα. Και ονόητο, αν θες, Βασίλη, να διαβάσεις. Οι Βρετανοί πάντως ήσαν τόσο βέβαιοι για την εκδήλωση Ιταλικής επίθεσης κατά της Ελλάδος, ώστε στις 24 Αυγούστου είχαν ήδη ετοιμάσει σχέδιο διαγγέλματος του βασιλέως της Αγγλίας που θα απευθυνόταν προς τον ελληνικό λαό, ευθύς ως θα εκδηλωνόταν η Ιταλική εισβολή. Το σχέδιο αυτού του κειμένου περιείχε τις γνωστές εκφράσεις σε τέτοιες περιπτώσεις: «Είμεθα παρά το πλευρόν σας, εις των αγώναν αυτών, θα πολεμήσουμε έναντι του κοινού εχθρού, με τη σταθερά πεποίθηση ότι η τελική νίκη είναι εξασφαλισμένη». Ακριβώς. Βέβαια να πούμε κάτι τώρα, ότι η Ιταλία, επειδή η Ελλάδα έτσι είχε κουβαλήσει βρετανικά στρατεύματα στον ελλαδικό χώρο προ-28 Οκτωβρίου, χρησιμοποιούσαν τα λιμάνια και τα αεροδρόμια, όπως θα δούμε στη συνέχεια με στοιχεία. Να πούμε επίσης ότι οι Άγγλοι από τα χωρικά ύδατα τα ελλαδικά τορπίλιζαν ιταλικά πλοία και βάζαν ως προμετωπίδα την ελληνική σημαία, για να σημάνουν και de facto την παραβίαση της ουδετερότητας. Για ποιο λόγο? Γιατί πολύ απλά οι Άγγλοι είχαν ως σχέδιο το βαλκανικό μέτωπο στους Γερμανούς. Συνεπώς, ναι μεν έχει η Ιταλία τις υπεριαλιστικές της βλέψεις, αλλά το τελεσίγραφο του Γκράτσι, και αυτό το λέω εγώ προς γνωστόν, δεν είμαι υπέρμαχος του φασισμού, έτσι. Το τελεσίγραφο του Γκράτσι είχε αμυντικό χαρακτήρα. Γιατί τι όριζε στο φινάλε, ζητούσε την ελεύθερη διέλευση των Ιταλικών στρατευμάτων. Ό,τι δηλαδή έκανε και η Ελλάδα με τους Άγγλους. Απέτησε δηλαδή μια ισότιμη μεταχείριση. Άρα, αν θέλουμε να τα πάμε φάση-φάση, υπάρχει ο Ιταλικός υπεριαλισμός, υπάρχει η διάθεση αυτή, κατευνάζεται κατόπιν πιέσεων των Γερμανών που θα δούμε τώρα, αλλά και με το σύμφωνο του Βενιζέλο με το 1928. Τώρα, η στάση των Γερμανών είναι αυτονόητη και πρόδειλη. Δεν θέλει με κανέναν τρόπο να ανοίξει το μέτωπο στα Βαλκάνια. Επειδή υπάρχει πολύ μεγάλη παραφιλολογία, είχαμε δει και χθες το βίντεο, Στέφανε, θυμάσαι. Ναι, λοιπόν, εδώ έχουμε κάποια στοιχεία που δείχνουν τη στάση των Γερμανών. Λοιπόν, άμα πάμε στη σελίδα 136, ξεκινάμε με μια επιστολή του Χίτλερ προς τον Μουσολίνι. Έτσι, σε επιστολή του Χίτλερ προς τον Μουσολίνι, την 8η Μαρτίου, υπογραμμίζεται σχετικά με τα Βαλκάνια. «Φοβούμε ότι άπαξ κάποιος προσπαθήσει να πραγματοποιήσει αναθεωρητικές φιλοδοξίες, θα βάλει φωτιά που ενδεχομένως θα επεκταθεί. Αυτό δεν είναι προς το συμφέρον ούτε της Ιταλίας ούτε της Γερμανίας». Ο Ρίμπεντροπ, που την ενεχείρισε, όταν συναντήθηκε με τον Ιταλό δικτάτορα στις 11 Μαρτίου, παρουσία του Τσιάνο, επανέλαβε με έμφαση σε παρατηρήσεις του Ντούτσε πως θα διατηρηθεί η ειρήνη στα Βαλκάνια και ότι και η Γερμανία την επιθυμεί. Αυτές τις παρομοιώσεις με τη φωτιά, ο Χίτλερ τις έκανε και προς το Ελλαδικό Υπουργείο Εξωτερικών, όταν άρχισε η Ελλάδα να φέρνει βρετανικά στρατεύματα στον ελλαδικό χώρο. Είχε πει ο Χίτλερ την εξής απλή προειδοποίηση: όποιος παίζει με τη φωτιά είναι επικίνδυνο να κάψει τα δάχτυλά του. Δυστυχώς δεν ελήφθη υπόψη η προειδοποίηση και ακολούθησαν τα όσα ακολούθησαν.
Στο ίδιο πνεύμα κινεί το Χίτλερ, άμα δούμε, και στη σελίδα 164. Όπου λέει τα ίδια και στον Βούλγαρο ομόλογό του. Θα δείξουμε πολλές πηγές για να δούμε ότι δεν είναι ένα τυχαίο απόσπασμα. Είναι ένα σταθερό συνεχές αυτή η πολιτική. Στη συνομιλία που είχε ο Χίτλερ στην εξοχική του κατοικία στο Μπέρχοφ με τον Ρουμάνο Πρωθυπουργό στις 26 Ιουλίου, τον είχε καλέσει μαζί με τον Βούλγαρο ομόλογό του σε μια προσπάθεια επίλυσης των ρουμανοβουλγαρικών διαφορών και του τόνισε μεταξύ άλλων ότι παρά τα οικονομικά της συμφέροντα, στα Βαλκάνια δηλαδή, η Γερμανία δεν έχει διάθεση να εμπλακεί σε πολιτική περιπέτεια που προφανώς θα την οδηγούσε σε καταστροφικές εξελίξεις, με αποτέλεσμα τη χρεοκοπία τους. Η Γερμανία επιθυμεί την ειρήνη και την ασφάλεια στα Βαλκάνια και δεν θα τα έθετε σε κίνδυνο με οποιαδήποτε πολιτική. Τα Βαλκάνια είναι μια επικίνδυνη εστία που μπορεί να οδηγήσει σε ένα γενικό πόλεμο, ο οποίος θα καθιστούσε χαόδη τη γενική κατάσταση. Τα ίδια επανέλαβε την επομένη και στον Βουλγάρο Πρωθυπουργό. Δυστυχώς, η δουλοπρέπεια, η δουλικότητα του Μεταξά προς τους Άγγλους ήταν τόσο απροκάλυπτη, που οι Ιταλοί βρίσκανε πατήματα. Και του λέγανε του Χίτλερ, ναι, έχεις δίκιο ότι πρέπει να εμπλακούμε, αλλά δεν τι κάνουν οι άλλοι. Αυτό έφερε τον Χίτλερ σε μια δύσκολη θέση, ο οποίος προσπαθούσε να εξισορροπήσει σε μια δύσκολη διελκυστίδα. Από τη μία, η απίστευτη δουλοπρέπεια του Μεταξά, ο Μεταξάς είχε ένα απλό γεωπολιτικό δόγμα, το yes sir. Αυτό ήταν το δόγμα του Μεταξά. Και απ' την άλλη είχε την ιταλική ιμπεριαλιστική διάθεση. Επειδή οι Ιταλοί τώρα εξακολουθούσαν να έχουν τις γνωστές βλέψεις, αν πάμε τώρα, Βασίλη, σελίδα 168, βλέπουμε ότι ο Χίτλερ παίρνει ένα σκληρό μέτρο και απαγορεύει τις επαφές γερμανικών και ιταλικών επιτελείων. Οι Ιταλοί εν τω μεταξύ άρχισαν να καταστρώνουν σχέδια κατά της Ιουγκοσλαβίας και της Ελλάδος, όπως αναφέρει ο Γερμανός στρατιωτικός ακόλουθος στη Ρώμη στις 9 Αυγούστου. Μάλιστα, οι Ιταλικές στρατιωτικές αρχές ζήτησαν τη βοήθεια των Γερμανών, αλλά ο Χίτλερ απαγόρευσε σχετικές επαφές των δύο επιτελείων. Λοιπόν, αυτή η στάση τώρα δείχνουμε πολλές πηγές για να δείξουμε ότι υπάρχει μια σταθερή συνέχεια στην πολιτική. Δηλαδή δεν είναι κάτι που προέκυψε και παρήλθε. Λοιπόν, η στάση αυτή επιβεβαιώνεται και από τον Τσιάνο. Να το. Ο οποίος γράφει στο ημερολόγιο του. Ο Τσιάνο εξάλλου σημειώνει στο ημερολόγιο του με ημερομηνία 17 Αυγούστου. Ο Αλφιέρη είχε μια ενδιαφέρουσα συνομιλία με τον Ρίμπεντροπ. Είναι αναγκαίο να εγκαταλείψουμε τα σχέδια μιας επίθεσης κατά της Ιουγκοσλαβίας. Μια ενδεχόμενη ενέργεια κατά της Ελλάδος δεν είναι επιθυμητή στο Βερολίνο. Είναι εντολή να σταματήσουμε καθ' ολοκληρία. Σύμφωνα με τον Ρίμπεντροπ, κάθε προσπάθεια πρέπει να επικεντρωθεί κατά της Μεγάλης Βρετανίας, διότι εκεί και μόνο βρίσκεται το θέμα ζωής και θανάτου. Πολύ ωραία. Αν προχωρήσουμε λίγο παρακάτω τώρα, βλέπουμε στη σελίδα 178-179 ένα διάβημα, ένα μήνυμα από την ελληνική πρεσβεία της Ρώμης. Το οποίο τι κάνει, επιβεβαιώνει τις προσπάθειες των Γερμανών να αποτρέψουν την ιταλική επιθετικότητα. Ναι, στην Αθήνα πάντως εντείνονται οι ανησυχίες που προκαλούν οι στρατιωτικές κινήσεις των Ιταλών στην Αλβανία και φοβούνται επίθεση. Εν τούτης, καθησυχαστικό μήνυμα έρχεται από την πρεσβεία της Ρώμης, η οποία στις 20 Αυγούστου τηλεγραφεί ότι η Γερμανία παρενέβη εις Ρώμη, δηλώσασα απεριφράστος ότι κατ' ουδέναν λόγον απεδέχεται διατάραξη της ειρήνης εν της Βαλκανίους. Τώρα, το αποκορύφωμα των γερμανικών προσπαθειών έρχεται όταν η Γερμανία καταλαμβάνει τη Γαλλία και κατασχέει τα έγγραφα του Γαλλικού Υπουργείου Εξωτερικών. Είναι τα περίφημα έγγραφα La Charité, αν τα προφέρω σωστά στα γαλλικά. Εκεί, σε αυτά τα έγγραφα, βρέθηκαν συνομιλίες του Μεταξά με Άγγλους και Γάλλους πρέσβεις, επιτετραμένους, διαβήματα. Όπως θα δούμε και στη συνέχεια, είναι σημεία και τέρατα αυτά. Ο Χίτλερ ξέρει ότι αν αυτά τα γνωστοποιήσει στο Μουσολίνι,
θα έχουμε πόλεμο την επόμενη μέρα. Δηλαδή αυτά που ο Μουσολίνι είχε ως πληροφορίες, εκεί επιβεβαίνονταν απολύτως. Θα δημοσιεύσει κάποια σήμαντα τμήματα στο Λαϊκό Παρατηρητή. Αλλά θα τα γνωστοποιήσει το Μουσολίνι μετά την κατάληψη της Ελλάδας από τους Γερμανούς. Τα οποία συμπεριελήφθησαν και στη Λευκή Βίβλο, έτσι. Τώρα, αν πάμε στη σελίδα 218, Βασίλη, ίσως γίνεται κουραστικό, αλλά ξέρετε, πρέπει να είναι τεκμηριωμένα τα όσα λέμε και είναι αναγκαίο κακό. Λοιπόν, βλέπουμε ότι οι Ιταλοί αποκρύπτουν τα σχέδιά τους στους Γερμανούς. Ναι. Πρέπει να σημειωθεί ότι οι Ιταλοί στρατιωτικοί, λόγω της απαγόρευσης Μουσολίνι, απέκρυπταν την αλήθεια από τους Γερμανούς συναδέλφους τους. Έτσι, ο Ροάτα χαρακτήρισε ψευδή την είδηση ότι η Ιταλία είχε πρόθεση να επιτεθεί κατά της Ελλάδος, ενώ ο Μπαντόλιο λέγει στο Ρίντελεν στις 24 Οκτωβρίου ότι γίνονται προπαρασκευές για επίθεση κατά της Ελλάδος στην περίπτωση παραβίασης της ελληνικής ουδετερότητας από τους Άγγλους. Και συνεχίζεται εδώ. Οι Ιταλοί πάντως συνεχίζουν να αποκρύπτουν τις προθέσεις τους. Έτσι ο Τσιάνο, που συναντήθηκε με τον Γερμανό επιτετραμένο στη Ρώμη, Φον Μπίσμαρκ, στις 25 Οκτωβρίου, δεν του ανακοίνωσε τίποτα. Τώρα, παραμονές της Ιταλικής επίθεσης, ο Χίτλερ βρίσκεται στη Γαλλία. Έχει μία συνάντηση με τον πρωθυπουργό της κυβέρνησης Βυσσή και προσπαθεί να τον πείσει να προσχωρήσει στον άξονα. Όπως το είπε πως θα κάνει και με τον Φράγκο. Και εκεί λαμβάνει την περίφημη επιστολή του Μουσολίνι που το γνωστοποιεί τι θα ήθελε να κάνει. Χωρίς βέβαια να του αναφέρει συγκεκριμένα στοιχεία. Γιατί τώρα κάποιοι θα πούνε, ορίστε, άρα ο Χίτλερ γνώριζε. Η αλήθεια είναι ότι στο Χίτλερ κατέφθαναν διαρκώς πολλά τέτοια διαβήματα και πληροφορίες, τα οποία δεν είχαν επιβεβαιωθεί. Εδώ όμως έχουμε κάτι πιο απτό. Βλέπουμε λοιπόν την επιστολή. Εδώ πέρα είναι πολύ έτσι ωραία η περιγραφή του κ. Βελιάδη. Είναι λίγο εκτενές το απόσπασμα, αλλά ζητάμε την υπομονή σας και την ακοή σας, έτσι. Είναι Βασίλη τα υπογραμμισμένα. Ναι. Εν τω μεταξύ, η αμαξοστοιχεία του Χίτλερ παρέμεινε στο Μοντουάρ τη νύχτα της 24ης προς 25ης Οκτωβρίου. Ήταν δε προγραμματισμένο να επιστρέψει στο Βερολίνο για την αναμενόμενη επίσκεψη του Ρώσου Υπουργού Εξωτερικών Μολότοφ. Ξαφνικά έφτασε η επιστολή Μουσολίνι όταν η αμαξοστοιχεία βρισκόταν στο Βέλγιο και συγκεκριμένα στο Ιβουάρ, πλησίον του Ναμίρ, που άλλαξε τα σχέδια του Χίτλερ, ο οποίος θορυβήθηκε. Αμφισβητείται αν θορυβήθηκε από τη διαφαινόμενη πρόθεση του Ντούτσε να επιτεθεί κατά της Ελλάδος ή από τις αξιώσεις του σε βάρος της Γαλλίας που διατύπωνε στην επιστολή του, ή και από τα δύο, με αποτέλεσμα ο Ρίμπεντροπ να τηλεφωνήσει εκ νέου στον Τζιάνο και να επισπεύσει, παρά τη δυσφορία του τελευταίου, τη συνάντηση των δύο δικτατόρων που τελικά καθορίστηκε για τις 28 Οκτωβρίου, ημέρα Δευτέρα, στη Φλωρεντία. Σημειωτέων ότι ο στρατηγός Σκάιτελ, επικεφαλής της ανωτάτης δίκης ενόπλων δυνάμεων, εισηγήθηκε να ειδοποιηθεί η Ιταλική κυβέρνηση να μην προχωρήσει στην εισβολή στην Ελλάδα, αλλά ο Χίτλερ προτίμησε την προσωπική του επαφή με τον Μουσολίνι, αφού η επιστολή του δεν καθόριζε την ακριβή ημερομηνία έναρξης της Ιταλικής επίθεσης και ίσως να πίστευε ότι είχε χρόνο για να τον μεταπείσει. Πολύ ωραία και συνεχίζουμε. Ναι. Τα νέα της εισβολής της Ιταλίας στην Ελλάδα το πρωί της 28 Οκτωβρίου έφτασαν στην αμαξοστοιχεία του Χίτλερ κοντά στην Πολόνια, καθοδόν προς τη Φλωρεντία. Ο Φίρερ μόλις τα έμαθε εξαγριώθηκε και άρχισε να καταφέρεται καταρχάς κατά των Γερμανών αξιωματούχων στην Ιταλία, κατηγορώντας τους ότι ενώ ήξεραν τα καλύτερα εστιατόρια της Ρώμης, ήσαν οι χειρότεροι κατάσκοποι και θα του χαλούσαν τα σχέδια που είχε ήδη αρχίσει να καταστρώνει. Μετά άρχισε να κατηγορεί τους Ιταλούς για δίπλοπροσωπία και ότι ενήργησαν από εκδίκηση στις γερμανικές ενέργειες στην Νορβηγία και στη Γαλλία. Κάθε δεύτερος Ιταλός είναι προδότης ή χαφιές. Επίσης χαρακτήρισε την πράξη του συμμάχου του ακατάλληλη για αυτή την εποχή του φθινοπόρου. Ο δε Ρίμπεντροπ παρατήρησε ότι οι Ιταλοί θα αποτύχουν,
και ότι ο Φίρερ θα προσπαθήσει να αποτρέψει τον Ντούτσε από αυτό το τρελό σχέδιο. Κάτι το οποίο τώρα έχει αποκριθεί πλήρως είναι η στάση που είχαν οι Γερμανοί στον Ελληνοϊταλικό πόλεμο μετά την 28 Οκτωβρίου. Ο γερμανικός τύπος, παραδόξως, ενώ η Ιταλία ήταν επίσημα σύμμαχος της Γερμανίας, φαίνεται να συντάσσεται περισσότερο με την ελληνική πλευρά. Παρότι γνώριζε έτσι το πόσο δυροπρεπής ήταν η ελληνική πλευρά προς τον βρετανικό παράγοντα. Αν πάμε και θα κλείσουμε σιγά σιγά το κεφάλαιο στη σελίδα 250, τα στοιχεία είναι συνταρακτικά. Εγώ προτείνω το βιβλίο ανεπιφύλακτα. Σχετική νήξη κάνει ο Τσιάνο στο ημερολόγιό του στις 11 Νοεμβρίου, σημειώνοντας ότι από πολλές πηγές και κυρίως από Μόσχα έρχονται νέα για κάποια αντιιταλική στάση και μάλιστα αντιιταλική προπαγάνδα που διεξάγουν οι Γερμανοί στην Ελλάδα. Ωραία, πολύ ωραία. Και τελευταίο. Στις 11 Δεκεμβρίου ο Ρίμπεντροπ απίφθινε εγκύκλιο προς όλους τους Γερμανούς πρέσβεις προσωπικά, με την οποία καθόριζε τη στάση που έπρεπε να τηρούν στις συνομιλίες τους, στις χώρες διαπίστευσής τους, καθώς και τα επιχειρήματα που θα προέβαλαν σχετικά με τις ιταλικές αποτυχίες στην Αλβανία. Φαίνεται ότι οι Ιταλοί διαμαρτυρήθηκαν ότι οι Γερμανοί πρέσβεις στο εξωτερικό δεν έδειχναν να υπεραμείνονται με σθένος των Ιταλικών θέσεων, ενώ πολλοί από αυτούς προέβαιναν σε αυστηρή κριτική. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να διαβάζουμε άπειρα αποσπάσματα. Παρ' όλα αυτά θα πούμε μια πληροφορία ακόμα, χωρίς παράθεση από το βιβλίο. Ο Γκέμπελς, που ήταν στη δικαιοδοσία του Υπουργείου Πολιτισμού, απαγόρευσε στα ραδιόφωνα να παίζουν ιταλικά εμβατήρια. Είναι πολλά τα παραδείγματα, τα ενδεικτικά, απλά για να μην κουράσουμε, δεν θα διαβάσουμε περισσότερα. Τώρα, πρέπει να εξετάσουμε το πώς ακριβώς παραβιάστηκε η διαβόητη ουδετερότητα του Μεταξά. Από την περίοδο, από το 1938 κιόλας, υπάρχει μια αλληλουχία συγκεκριμένων ενεργειών που καθιστούν την ουδετερότητα του Μεταξά κύβδηλη, έτσι, ψευδεπίγραφη. Αρχικά μπορούμε να δούμε το επικοινωνιακό πλαίσιο. Ο Έρμπαχ τηλεγραφούσε διαρκώς στο Μεταξά και του ζητούσε κάτι πολύ απλό. Μία επίσημη διακήρυξη ουδετερότητας. Ο Μεταξάς όχι μόνο δεν την έκανε αυτή τη διακήρυξη, αλλά πήγαινε σε διεθνή φορά της εποχής και έκανε προκλητικότητες δηλώσεις. Δηλαδή, η πιο γνωστή είναι αυτή που έχουμε δημοσιεύσει κιόλας, που λέει «Είμαι θα ουδέτερη εφόσον χρόνων η Βρετανία θέλει να είμαι θα ουδέτερη. Τίποτα δεν κάνουμε άνευ συνεννοήσεως με την Αγγλία. Η Ελλάδα είναι ζωτικό τμήμα της αγγλικής αυτοκρατορικής αμήνης». Αν αυτό το έλεγε σήμερα ο Μητσοτάκης, που είναι εξίσου δουλοπρεπής με το Μεταξά, νομίζω ο κόσμος θα δεν ασχετούσε. Εδώ φαίνεται είναι τρίτη. Δεν λένε κάτι για αυτά τα πράγματα. Τώρα, μια πολύ σημαντική καμπή είναι η άρνηση της ανανέωσης του Ελληνοϊταλικού Συμφώνου, το οποίο αναφέραμε προηγουμένως. Ουσιαστικά τι έγινε? Πρότεινε ο Μουσολίνη στο Μεταξά να ανανεωθεί το σύμφωνο του 28 που ήταν δεκαετούς ισχύως, το 1938. Και ο Μεταξάς αρνείται την ανανέωση. Αν βεβαίως ο Μεταξάς δεχόταν το σύμφωνο, η Ελλάδα δεν θα είχε κινδυνεύσει ποτέ στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Γιατί το έκανε? Η απάντηση έρχεται από τα έφεδαφα Λασαβιτέρ. Εδώ πρόκειται για κάτι πάρα πολύ αποκαλυπτικό. Θεωρώ ότι είναι το highlight της ομιλίας για όποιον είναι λίγο συγκεντρωμένος. Θα το διαβάσω εγώ. Ο εν Αθήνες Γάλλος στρατιωτικός ακόλουθος προς τον πρόεδρο της γαλλικής κυβερνήσεως, Υπουργών Εθνικής Αμήνης και Πολέμου. Συνομιλία μετά του στρατηγού Παπάγου χάρη. Επεσκέφθη σήμερον την πρωία των στρατηγών Παπάγων, αρχηγών του Ελληνικού Γενικού Επιτελείου, για να το συγχαρώ επ' ευκαιρία του προβιβασμού του εις το αξίωμα του Μεγαλοσταύρου της Λεγεώνος τιμής. Μπλα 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 μπλα. Ο αρχηγός του Ελληνικού Γενικού Επιτελείου με βεβαίωσε ότι η Ελλάς ειρνήθη να ανανεώσει το σύμφωνο μη επιθέσεως για να διατηρήσει, εάν επεβάλλετο, την ελευθερία της προς δράση παρά το πλευρό των συμμάχων. Εποφελήθη της ευκαιρίας ταύτης για να ομιλήσω εις των στρατηγών Παπάγων επί των μυστικών στρατιωτικών λιμένων του διαμερίσματος Καβάλας.
νομίζω τώρα κάθε σχόλιο περιτεύει εδώ πέρα, έτσι. Αυτό είναι η επιτομή της λογοπρέπειας του Μεταξά. Ύστερα, κατά το 1939, οι Άγγλοι πετυχαίνουν εναντίον των Γερμανών στην Ελλάδα ένα τριπλό χτύπημα. Αρχικά διακόπτουν, ήδη από το 1938 ξεκινάει αυτό, τις εμπορικές σχέσεις με τη Γερμανία. Οι εμπορικές σχέσεις της Γερμανίας με την Ελλάδα βασιζόταν στο σύστημα clearing, που ήταν ένα σύστημα διμερούς ανταλλαγής προϊόντων χωρίς τη χρήση του σκληρού νομίσματος. Η Ελλάδα ως επιτοπλίστων εξήγαγε κάποια αγροτικά προϊόντα και οι Γερμανοί εξήγαγαν προς την Ελλάδα κάποια βιομηχανικά είδη. Την ίδια στιγμή που είχαμε τη διακοπή των εμπορικών σχέσεων, ο Μποδοσάκης στο καλλικοποιείο του, από τα μεταλλεύματα που είχε στείλει η Γερμανία, έδωσε σε εμπόλεμη περίοδο πολεμικό υλικό προς τους Άγγλους. Όταν τώρα οι Γερμανοί προέβησαν σε σχετικό διάβημα προς το Μεταξά, αυτοί επικαλέστηκαν ότι είναι ιδιωτική η σύμβαση και ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Με βάση τις συμφωνίες τώρα της 22ης και 26ης Ιανουαρίου του 1940, ο Υπουργός Ναυτιλίας, ο Αμβρόσιος Τζίφος, επιτάσσει τον ελληνικό εφοπλιστικό κόσμο, κάθε πλειοκτήτη, να παραχωρήσει την πλοιακή ιδιοκτησία του για το αγγλικό ναυτικό, για τον αγγλικό στόλο. Που εδώ ουσιαστικά πρόκειται για κατάφορη επιβολή του κρατικού μηχανισμού στον ιδιωτικό τομέα. Σύμφωνα με τη Λευκή Βίβλο που αργότερα εξέδωσαν οι Γερμανοί, η Ελλάδα έδωσε στους Άγγλους 606 πλοία συνολικά. Ύστερα, αυτά άλλα από στο βιβλίο του κ. Βελιάδη, έτσι. Η Ελλάδα μετέφερε και έδωσε άδεια διέλευσης σε χιλιάδες Πολωνούς στρατιώτες από το Σπλίτ της Ιουγκοσλαβίας στη Μάλτα για να μεταβούν στη Μασσαλία και να συνεχίσουν από εκεί τον αντιστασιακό τους αγώνα. Η μεταφορά έγινε από το Ατμόπλιο Πατρίς, ιδιοκτησία του πλειοκτήτη Χάντρη. Τώρα θα πω και κάτι τελευταίο για να πάρει ο Χάρης το λόγο για την αποδοχή των Βρετανικών εγγυήσεων από την ελληνική πλευρά. Ουσιαστικά, όταν η Ελλάδα αποδέχτηκε τις αγγλογαλλικές εγγυήσεις, ήταν προδιαγεγραμμένο ότι θα έχει την πορεία της Πολωνίας. Τι έγινε στην Πολωνία? Δέχονται οι Πολωνοί τις εγγυήσεις των Αγγλογάλων, μετά η αγγλόδουλη κυβέρνηση προβαίνει σε σφαγές των γερμανικών πληθυσμών στο διάδρομο του Ντάντσιχ και στο Μπίτκοτς και ακολούθως θυσιάζεται. Το ίδιο έγινε ακριβώς και εδώ πέρα στην Ελλάδα. Αποδέχεται η Ελλάδα τις αγγλογαλλικές εγγύησεις, παραβιάζει την ουδετερότητα και θυσιάζεται κατόπιν. Τώρα, κάποιοι θα πούνε ότι ήταν αδύνατος αναγκαιότητα για την Ελλάδα να αποδεχτεί αυτές τις εγγύησεις. Και εδώ τώρα υπάρχει μια μεγάλη πλάνη. Την ίδια στιγμή που η Ελλάδα αποδέχεται τις εγγύησεις των Βρετανών, οι Άγγλοι όταν πέφτει η Γαλλία προσφέρουν ουσιαστικά την Ελλάδα στο Μουσολίνι για να τον δελεάσουν να προσχωρήσει στο στρατόπεδο των συμμάχων. Και αργότερα κιόλας, όταν τον Ιανουάριο του 1943 η Αγγλία για να προσχωρήσει η Τουρκία στο στρατόπεδο των συμμάχων δίνει ως αντάλλαγμα στην Τουρκία την Κύπρο σε προφορικές συνομιλίες και επισήμως τα Δωδεκάνησα. Τώρα δεν ξέρω τι σχόλια έχετε για αυτά που ακούσατε. Έχουμε μία συζήτηση για την 28η Οκτωβρίου. Τι είναι αυτό που πιστεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι? Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η Ελλάδα ήταν πάνωπλη. Το καθεστώς του Ιωάννη Μεταξά είχε πάρει παπόρια, αεροπλάνα, ολιβόλα και κανόνια. Οι Έλληνες στρατιώτες είχαν 5 γούνες ο καθένας, 10 ζευγάρια γάντια, αδιάφροχα ποτίνια, ήταν καταπληκτικοί. Τίποτα από όλα αυτά όμως δεν είναι η αλήθεια. Όταν θέλουμε λοιπόν να δούμε μια ιστορία, πρέπει να ξεκινήσουμε με τους ήρωες αυτής της ιστορίας. Αλλά πέρα από τους ήρωες έχει σημασία και το τι πιστεύετε. Τι στα αλήθεια πιστεύετε ότι είχε η Ελλάδα το 40? Τι στα αλήθεια εσείς πιστεύετε ότι ήταν ο λόγος για τον οποίο έγινε ο πόλεμος? Πιστεύετε το κλασικό παραμύθι, το ότι η Ελλάδα δεν ήξερε τίποτα
και ένα σκοτεινό βράδυ ένας παχύσαρκος Ιταλός πρέσβης πηγαίνει στον άλλο το τυφλοπόντικα και του λέει «Άκου Τζόνι, επειδή δεν ήσουν ένα καλό παιδί αγαπούλη, θα φας πακετάκι. Ή δίνεις όλη την Ελλάδα στους Ιταλούς, ή αύριο το πρωί έχουμε εισβάλει και έχετε πεθάνει όλοι». Μπορεί να το πιστεύει κάποιος λογικός άνθρωπος αυτό? Η απάντησή μας είναι όχι. Άρα, μια διακοπή σου κάνω. Το ζητούμενο είναι να καταλάβει ο κόσμος τι έγινε πριν την 28 Οκτωβρίου. Αυτό εδώ υπάρχει μεγάλη άγνοια. Όλοι ασχολούνται τι έγινε μετά. Με τη στρατιωτικοποίηση της Κρήτης. Μα το πριν είναι αυτό που οδήγησε στο μετά. Από όλα όσα διάβασε ο Στέλιος, προκύπτει ένα πράγμα. Το ότι η Ελλάδα ήταν μια τριτοτέταρτη αποικία. Η Ελλάδα σε ένα επίπεδο κρατικής ανεξαρτησίας είχε την ίδια ανεξαρτησία που έχουν οι τριτοδεύτερες ιερόδουλες στο Μεταξουργείο. Δεν ήταν καν σε ένα πολιτιακό επίπεδο φυλής. Ήταν τελείως μπάσκλας δεύτερη. Και γιατί αυτό το πράγμα ίσχυε? Μόνο για ένα λόγο. Όπως και σήμερα, έτσι και τότε, η πολιτική ηγεσία στην Ελλάδα ήταν δοτή. Ο πρώτος βασιλιάς της Ελλάδας ήταν ο Όθωνα. Δεν τον πολύ γουστάραν οι Άγγλοι. Γι' αυτό το λόγο τι κάνανε? Φέρανε τη δυναστεία Γλίξπουργκ. Και τη φέρανε μόνο για ένα λόγο. Για να είναι βέβαιοι ότι η Ελλάδα που βρίσκεται σε ένα κρίσιμο γεωπολιτικό σταυροδρόμι θα ανήκει πάντα στους Βρετανούς. Γιατί οι Άγγλοι φέρανε λοιπόν τους Γλίξπουργκ? Επειδή λένε ας πούμε τα παιδιά στην Δανία έχουν ωραία ζυγωματικά. Φαίνεται καλό παιδί να βγούμε αυτός ο ψηλός, θα φέρουμε τον Τζόρτζ? Όχι. Οι χρηματοδότες του δανεικού στέματος ήταν η Χάσμπρο, Εβραίοι τραπεζίτες. Οι Δανείοι χρωστάγαν πολλά λεφτά, η Χάσμπρο χρηματοδοτούσε και τους Βρετανούς και έτσι έγινε το deal. Η Ελλάδα λοιπόν προσδέθηκε στην αγγλική κυριαρχία. Όπως σήμερα η Ελλάδα ανήκει στην αμερικάνικη κυριαρχία. Η Ελλάδα δεν ήταν μέχρι σήμερα ποτέ ένα ανεξάρτητο κράτος. Με εξαίρεση μία μικρή περίοδο υπό τον Ιωάννη Καποδίστρια, που ήταν η μόνη ελεύθερη περίοδος για αυτό που λέμε ελληνικό κράτος, ουδέποτε η Ελλάδα υπήρξε ελεύθερη. Και ένα βασικό πράγμα το οποίο πρέπει να καταλάβουμε όλοι σαν σκεπτόμενοι ιδεολόγοι, είναι το να μην πιστεύουμε τα παραμύθια. Γιατί τα παραμύθια κοστίζουν σκλαβιά. Πιστεύουμε ότι η 4η Αυγούστου του 1936 ο Τζόνι, να πούμε, έκανε την Ελλάδα μεγάλη. Για να δούμε τώρα τα πρόσωπα. Ξεκινάμε με το πιο γνωστό. Τζόνι Μετάξας. Το παιδί που έστελνε τους άλλους να πολεμήσουν. Ο ίδιος δεν είχε πάει ποτέ στην πρώτη γραμμή. Η πορεία ζωής της Κατσαρίδας που ονομάζεται Ιωάννης Μεταξάς ξεκινάει με το πόλεμο του 1897. Και αυτό που σας λέω δεν το λέω επειδή το φαντάζομαι. Το λέω επειδή πέταξα πολλές ώρες από τη ζωή μου διαβάζοντας το ημερολόγιο του. Το γράφει μόνος του. Το 1897 γίνεται ο ατυχής πόλεμος. Οι Τούρκοι παίρνουν τα πάντα. Ο ελληνικός στρατός οπισθοχωρεί, ένα χάος. Και γράφει στο ημερολόγιο του αυτός ο μεγάλος πατριώτης. Ανησυχώ. Τι θα γίνει η μεγάλη μου η στολή? Πρέπει να πάρω το σεντούκι με τη μεγάλη μου στολή. Γι' αυτό το λόγο κλέβει ένα άλογο που είχε ένας κακόμοιρος και πάει να την πουλέψει για να σώσει τη στολή του. Δεν τον ενδιέφερε που οι Τούρκοι παίρνουν Θεσσαλία, έρχονται στην Αθήνα. Αυτά έχουν πολύ μικρή σημασία για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είχε πολεμήσει ποτέ. Έστελνε και στη σύζυγό του απόρριτα μυστικά του ελληνικού στρατού και αυτή τα συζητούσε με τις φίλες της. Αυτό δεν είναι τίποτα. Εδώ πέρα αυτό είναι λόγος εκτέλεσης, όχι δεν είναι τίποτα. Μα ούτως ή άλλως και καταδικαστεί σε θάνατο για εσφαίρεση. Δεν ήταν η πρώτη φορά που θα έπρεπε να εκτελέσει. Έχει κάνει καλή έρευνα ο Ρένος Αποστολίδης πάνω σε αυτό. Πιο ωραία. Όσοι ξέρουν ότι κρύφτηκε ο τύπος για να μην τον εκτελέσουν σε ένα βαρέλι με σαρδέλες. Αλλά αυτό τον βόλευε επειδή ήταν και κοντός. Επειδή ήταν μίτσετ, μπόρεσε και απέδρασε. Χωράει στο βαρέλι. Ναι, ο μίτσετ πάντα χωράει. Λοιπόν, ο Ιωάννης Μεταξάς είχε τα τέλεια χαρακτηριστικά ενός προδότη. Πώς ας πούμε ο σημερινός πρωθυπουργός έχει τα τέλεια χαρακτηριστικά ενός προδότη, πώς ο προηγούμενος πρωθυπουργός έχει τα τέλεια χαρακτηριστικά ενός προδότη, τι πρέπει να είναι ο προδότης? Ελεγχόμενος. Ο Ιωάννης Μεταξάς είχε κόσμο που πίστευε στην ιδεολογία του? Όχι. Κανένας δεν πίστευε στην ιδεολογία του και αυτό φάνηκε πάρα πολύ απλά
με το τι έγινε όταν κατέρευσε η 4η Αυγούστου. Είδαμε να υπάρχει μεταπολεμικά το κόμμα της 4ης Αυγούστου. Johnny was right. Θέλουμε να τον αναστήσουμε, να τον ξανακάνουμε πρωθυπουργό. Ουδέποτε είδαμε κάτι τέτοιο. Και τι έγιναν οι μισοί Έλληνες, κομμουνιστές, γιατί οι κομμουνιστές υπήρχαν, ενώ ο Τζόνι Μετάξας είχε κάνει die. Είναι απλή πραγματικότητα. Αυτό το άτομο λοιπόν διορίζεται από το βασιλιά σε μια κρίσιμη για την Ελλάδα περίοδο στο να έχει την απόλυτη εξουσία μόνο εσωτερικά. Την πραγματική εξουσία την κρατάει ο Τζόρτζ ο Δεύτερος. Ο Τζόρτζ ο Δεύτερος, γνωστό λαμούγιο, μέγας εχθρός της Ελλάδος, τι σκέφτεται. Ο Μεταξάς είναι καταδικασμένος σαν προδότης. Το Μεταξά δεν τον βαραίνει μόνο το ότι έδωσε τη Μακεδονία στους κομιτατζίδες. Αυτό είναι ίσως το πιο soft από αυτά που έχει κάνει το άτομο. Το Μεταξά τον βαραίνει πολύ περισσότερο το τι έκανε στη Μικρασιατική εκστρατεία. Ακόμα και όταν είχαν την εξουσία οι φίλοι του οι βασιλόφρονες και του προτείνανε πριν καταρρεύσει το μέτωπο, του λένε Τζόνι, έχουμε ακούσει στη πιάτσα από τα παιδιά το ότι εσύ είσαι μεγάλο τζίνιο στρατιωτικά. Θέλεις Τζόνι να σε κάνουμε υπουργό και να σώσουμε τους Έλληνες στη Μικρά Ασία? Το σκέφτεται ο Τζόνι, τους λέει, μπα παιδιά, χλωμό το κόβω. Θα πάτε κουβά στη Μικρά Ασία, θα πεθάνουν όλοι. Ο Τζόνι ήταν μπλάντι να πούμε. Δεν μας έγινε τίποτα, ψυχρός. Και έτσι δεν έκαναν απολύτως τίποτα οι βασιλικές κουράδες. Για έναν ολόκληρο χρόνο στρατοπεδεύανε, τρώγανε κανένα σάμαλι, κανένα πινιρλί, πέρναγε η ώρα και μετά έγινε μικρασιατική καταστροφή. Με τις συνέπειες που όλοι γνωρίζουμε. Ο Ιωάννης Μεταξάς θα έπρεπε σε ένα πραγματικό εθνικό καθεστώς να σπάσει το μνήμα του και να τον κάνουν τροφή για σκυλιά. Λαμπραντόρ, Πεκινουά, Ντόπερμαν, ό,τι θέλει ο καθένας, δεν έχω πρόβλημα. Μετά, George B. Γιατί είναι ένοχος ο Γεώργιος ο Δεύτερος? Μόνο επειδή ήταν ένα πιόνι των Βρετανών? Όχι. Είναι ένοχος γιατί την 29η Οκτωβρίου αναλαμβάνει την αρχιστρατηγία, την ανώτατη διοίκηση όλων των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Και πάμε τώρα να δούμε τι την έκανε. Γιατί ας πούμε, έχει τον Όθο τον Γκλίρσπουργκ, τον Παπάγο, γιατί ο Αλέξανδρος Παπάγος είχε κάποια προβλήματα στο bloodline. Κάτι συνέβαινε. Κάποια, ας πούμε, κυρία Αβέροφ, ονόματα δεν λέω, υπολείψεις δεν θέλω να δίγω, ήταν μάλλον κάπως άτακτη. Και έτσι δύο γραμμές αίματος συναντήθηκαν ένα σκοτεινό βράδυ κάπου στη Φιλοθέη. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία για άλλο επεισόδιο. Ο Γιώργος ο Β' λοιπόν εκτελούσε εντολές και η εντολή που είχε ήταν η εξής. Έπρεπε οι Έλληνες πάση θυσία να εκχωρήσουν ένα κομμάτι από την Ελλάδα στους Ιταλούς, να οχυρωθούν, προσέξτε τώρα, όχι στα σύνορα όπως νομίζουμε, γιατί οι περισσότεροι Έλληνες τι πιστεύουν? Το ότι εκείνο το σκοτεινό βράδυ πήγε ο Γκράτσι, του λέει ο άλλος όχι, και ο ελληνικός στρατός δέχεται πάνω στα σύνορα την επίθεση των Ιταλών και με μαχαίρια, τσεκούρια, μπαλτάδες, μάνλιχερ τους αποκρούει εκεί πέρα. Όχι κύριε. Το σχέδιο το οποίο εφάρμοσε η χώρα ήταν το σχέδιο ΙΒ, ΙΒΑ και ΙΒΒ. Το τελευταίο. Έχουμε λοιπόν το βασικό σχέδιο και δύο υποπαραλλαγές. Το σχέδιο αυτό το σκέφτηκε ο Μεταξάς, ένας σκεφτές, ο Παπάγος, ένας νόφθος και ο Γεώργιος ο Μπού, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος που μισούσε την Ελλάδα. Για να δούμε λοιπόν κύριοι και κυρίες, τι προέβλεπε το επίσημο σχέδιο άμυνας της 4ης Αυγούστου και του ελληνικού κράτους. Επειδή τα παιδιά ήταν καταπληκτικά, το σχέδιο προέβλεπε να οπισθοχωρήσουμε 200 χιλιόμετρα πίσω από τα σύνορά μας και να οχυρωθούμε, εδώ είναι το πιο καταπληκτικό, πίσω από τον Άραχθο και τον Αλιάκμονα. Γιατί οι μεγάλοι στρατηγικοί εγκέφαλοι της 4ης Αυγούστου υπέθεσαν ότι ο Άραχθος είναι κάτι σαν το Βόλγα, κάτι σαν τον Αμαζόνιο. Οι Ιταλοί πώς θα το περάσουν? Δεν είναι βαθύς ο Αμαζόνιος. Άρα στην πραγματικότητα η 4η Αυγούστου και ο βασιλιάς Γεώργιος ο Δεύτερος υπέγραψαν επίσημα, υπάρχουν τα ονόματά τους, στο σχέδιο ΙΒ, ΙΒΑ, ΙΒΒ, την εκχώρηση του 1/4
της ελληνικής επικράτειας άνευ μάχης στον εχθρό, δηλαδή στους Ιταλούς. Ποιος λοιπόν έχων σώα στα σπρένας θα τολμήσει να πει ότι ο Ιωάννης Μεταξάς ήταν πατριώτης, ότι οι βασιλικές κοιλώτες ήταν πατριώτες, το ότι οι Βρετανοί νοιαζόντουσαν για την Ελλάδα. Ποιος μπορεί να το κάνει αυτό? Τα σχέδια υπάρχουν και στη βιβλιοθήκη του Πολεμικού Μουσείου, μπορεί να τα δει ελεύθερα όποιος καλοπροαίρετα θέλει να αγαπάει αυτή τη χώρα. Γιατί εμείς δεν κάνουμε αυτή τη συζήτηση γιατί λέμε αγαμώτο, οι Ιταλοί ήταν καλούλιδες, ο Μπενίτο Μουσολίνι συμπαθητικός, οι φασίστες είναι καλοί, τους λατρεύουμε. Όχι κύριε, εμείς πιστεύουμε ακριβώς το αντίθετο. Είμαστε υποχρεωμένοι να πολεμάμε οποιονδήποτε θέλει να περάσει τα σύνορά μας για να κάνει το λαό μας σκλάβο. Ο παππούς μου πολέμησε το 1940. Έφτασε μέχρι το Πόγκραδετς. Και είμαι πάρα πολύ περήφανος που πολέμησε τους Ιταλούς, που σκότωσε Ιταλούς και που κατάφερε να γυρίσει πίσω. Αλλά, για να είμαστε δίκαιοι, πέρα από τον Τζόνι το Μετάξα, να πούμε, τον Τζόρτζ Κομπί, υπήρχε από την άλλη μεριά και ο Μπενίτο. Τίθεται η μεγάλη ερώτηση. Κάποιος γίνεται πράκτορας μυστικών υπηρεσιών. Ένα σκοτεινό βράδυ, να πούμε, σε ένα γκαράζ, πηγαίνει ένας τύπος με γυαλιά ηλίου, ένα μπούρο, και του λέει: Άκου αγορίνα, ξέρω ότι στη ζωή σου είσαι δύσκολη. Έχεις πάει κουβά. Ανέβηκε στο μεγάλο βουνό, έσπρωξε τις τελευταίες οικονομίες στη ρούλα, ήρθε Βουαζέν Ζερό και οι γείτονες, έχεις καταστραφεί αγόρι. Γι' αυτό θα δουλέψεις για μας. Έτσι λοιπόν, αυτή η μέρα βρέθηκε και στη ζωή του μεγάλου Μπενίτο Μουσολίνι. Ο Μπενίτο Μουσολίνι ήταν επίσημα πράκτορας των Βρετανών, όχι γιατί το λέει ο Χάρη, αλλά γιατί το λέει ο καθηγητής του Cambridge, Πίτερ Μάρτλαντ, ο οποίος μελέτησε τα επίσημα αρχεία του Foreign Office. Ήταν όμως πράκτορας στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, σου λέει. Και εγώ αναρωτιέμαι, πότε πάβεις να είσαι πράκτορας? Ξαφνικά, να πούμε, σου λέει: Άκου αγορίνα μου, πήρες τα φράγκα σου, πέρασαν 4 φεγγάρια, τώρα είσαι ελεύθερος να είσαι αγνός πατριώτης, να αγωνιστείς ζωσούνι για το λαό σου. Ξέρουμε ότι αυτό δεν συμβαίνει. Γι' αυτό, ποιοι ευθύνονται για την ήττα της Γερμανίας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο? Οι Ιταλοί. Όποια στρατιωτική επιλογή των Ιταλών υπήρξε, ήταν κρετινισμός. Οι Ιταλοί δεν μπορούν να κερδίσουν ούτε μία κατσαρίδα η οποία κρατάει ένα ακουνισμένο πυρούνι. Και αυτό αποδείχτηκε. Γι' αυτό και μία άγνωστη πτυχή της ιστορίας είναι ότι ο Χίτλερ, όταν οι Ιταλοί επιτέθηκαν στην Αβυσσινία, πουλούσε όπλα στους Αβυσσίνιους. Γιατί στην πραγματικότητα τρόλαρε τους Ιταλούς. Γελούσε με την πάρτη του. Οι Ισπανοί φασίστες τους κοροϊδεύανε. Και ένας στρατηγός των Ισπανών, ο Μόλα, λέει: η πιο αγαπημένη μου μέρα, λέει, είναι όταν έγινε η μάχη του Γκουανταλαχάρα. Γιατί, λέει, σκοτώθηκαν πάρα πολλοί Ιταλοί. Δεν τους γούσταρε κανένα. Οι Αβυσσίνοι δεν πολεμούσαν με βέλη και τόξα και... Ναι, και επίσης ήταν πολύ καλοί και επίσης είχαν καταφέρει να καταστρέψουν 3 Ιταλικά άρματα μάχης με κατολισθήσεις. Γιατί πετάγανε βράχους από κάτι χαράδρες. Οι Ιταλοί είναι το απόλυτο αντιπαράδειγμα. Να προσθέσω κάτι. Όταν δημιουργήθηκε η δημοκρατία του Σαλό, τα SS του Μουσολίνι τον είχαν να κυβερνάει. Τον είχαν έκλειστο. Εννοείται. Και ο Μουσολίνι έκανε παράπονα γιατί δεν με αφήνετε, τι σας έχω κάνει. Ο Χίτλερ δεν τον εμπιστευόταν ποτέ. Κοίτα, αυτή είναι η πραγματικότητα. Σκέψου ότι οι Ιταλοί SS το αποκαλούσαν η δημοκρατία του Σαρλό. Για να μπορέσουν να κοροϊδεύουν αυτό που οι Ιταλοί υπόλοιποι αποκαλούσαν η δημοκρατία του Σαρλό. Όχι, γιατί το λέω. Η πλειονότητα των φασιστών λέει ότι επί Μανουέλε δεν υπήρχε ουσιαστικά φασισμός γιατί ο Μουσολίνι δεν μπορούσε να τον εφαρμόσει. Και λένε μετά, ο φασισμός εφαρμόστηκε στη δημοκρατία του Σαλό. Μόνο που ο Μουσολίνι ήταν έγκλειστος στη δημοκρατία του Σαλό. Γιατί και πριν τη δημοκρατία του Σαλό, γιατί είναι ωραίο να μιλάμε για την ιστορία, πρέπει να δούμε. Λέμε ο Μουσολίνι κυβερνούσε την Ιταλία. Και πότε σταμάτησε να την κυβερνάει, είναι η ερώτηση. Η απάντηση απλή και πρόδειλο. Όταν λοιπόν ο Βιτόριο Εμμανουέλε αποφασίζει να συγκαλέσει το μεγάλο φασιστικό συμβούλιο και ο Βιτόριο Εμμανουέλε τους λέει: το παιδί είναι καραγκιόζης, έχουμε χάσει το πόλεμο, κηρύξτε τον έκπτωτο. Και πράγματι,
τον κηρύσουν έκτοτο, ο Μουσολίνι αρχίζει και κλαίει, πηγαίνει στο Βιτόριο Εμμανουέλε κλαίγοντας, όλα αυτά είναι καταγεγραμμένα, και του λέει: σε παρακαλώ, φρόντισε τουλάχιστον τα δόλια τα παιδιά μου. Είναι μικρά, κάνε κάτι. Αυτό είναι η ηρωική ιστορία του Μπενίτο Μουσολίνι. Ενός ανθρώπου που θα ήταν πολύ καλός για περιπτεράστικάτοικος, πολύ κακός για νέος αυτοκράτορας της Ρώμης. Γιατί η Ρώμη ήταν διεθνιστική και καταστράφηκε, και κάθε αυτοκρατορία που είναι διεθνιστική θα καταστρέφεται. Γιατί το αίμα είναι ισχυρότερο από τις ιμπεριαλιστικές ονειρόξεις του οποιοδήποτε φαντάζεται ότι μπορεί να συντεριάξει το ατέριαστο. Κάθε ένωση, κάθε τι παράτερο που είναι ενάντιο στους αιώνιους φυσικούς νόμους θα συντρίβεται. Και ποιοι συνέτρεψαν το παράτερο, δηλαδή την πολυφιλετική Ιταλική αυτοκρατορία του Μπενίτο Μουσολίνι και του Βιτόριο Εμμανουέλε? Οι πρόγονοί μας, οι παππούδες μας, οι γιαγιάδες μας. Γιατί μπορεί να μην ήταν ιδεολογικά κατερτισμένοι. Ο παππούς μου πίστευε ότι βρέχει επειδή ο Θεός έχει μεγάλες δεξαμενές πάνω από τα σύννεφα. Έκανα φυσική, του λέω: μου πάνε στο σχολείο, υδρογόνο, οξυγόνο, μου λέει: αυτά αγόρι μου είναι βλακίες. Ο Θεός έχει δεξαμενές. Αυτός ο άνθρωπος όμως και πολλοί άνθρωποι σαν αυτόν πήγανε και πολέμησαν. Το βράδυ στρώνανε πάνω από το 1 μέτρο χιόνι μια κουβέρτα. Τη λιγόντουσαν με την κουβέρτα και ήταν πάρα πολύ τυχεροί γιατί είχαν ψήρες. Είχαν χιλιάδες ψήρες πάνω του και οι ψήρες δεν τους αφήνανε να κοιμηθούν. Γιατί όποιος κοιμόταν θα πέθανε. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που δεν είχαν ιδεολογικές γνώσεις, δεν ήταν ο λαδοπόντικας και ο τυφλοπόντικας που θα πάει και να σου πει: λοιπόν, Στρούμφιος Χέρμπεστάιζεν, σελίδα 179, παράγραφος 06. Δεν ξέραν τίποτα από όλα αυτά. Τι ξέραν? Ότι είναι Έλληνες, κάποιοι εισβάλλαν στην Ελλάδα, πρέπει να τους σκοτώσουν. Απλό, λογικό, κατανοητό. Στη σημερινή πραγματικότητα μας έχουν κάνει να ξεχνάμε το αυτονόητο. Εχθρός, φίλος, μέρα, νύχτα, καλό, κακό. Όλα είναι κρίση. Ας το συζητήσουμε. Για να δούμε. Μήπως είχε και αυτός δίκιο? Σε μια φασαρία δεν φταίει ποτέ μόνο ένα. Να σου δώσω τη Σαχάρα να μου δω και στο Σουέζ και τέτοια. Λοιπόν, πάμε όμως στα βασικά. Λοιπόν, το σχέδιο των προδοτών περί Ελάμ προέβλεπε υποχώρηση 200 χιλιόμετρα πίσω από τα σύνορά μας. Προδοσία νούμερο 1. Γιατί φανταζόντουσαν να πούμε ότι ο άραχτος είναι ο Βόλγα. Χαίρε βάθος αμέτρητο. Έτσι, τι πετύχαιναν αυτοί οι άνθρωποι όμως? Την ήττα του ελληνικού στρατού. Γιατί? Ο ελληνικός στρατός είχε απειροελάχιστα αντιαρματικά. Σχεδόν τίποτα. Και τα αντιαρματικά που είχε ήταν ανίκανα να διατρήσουν τις θωρακίσεις μέσου άρματος. Μπορούσαν να διαλύσουν τις θωρακίσεις τανκετών, δηλαδή πολύ μικρών αρμάτων. Έτσι, το καθεστώς Μεταξά, το Τζίνιος Παπάγος και ο ακόμα λιγότερο Τζίνιος Τζόνι Μετάξας αποφασίζουν ότι ο ελληνικός στρατός δεν πρέπει να πολεμήσει στη δύσβατη και ορεινή περιοχή που είναι το τρίγωνο Ήπειρος, Πίνδος, Καστοριά. Γιατί να πολεμήσουμε οχυρωμένοι στα βουνά? Θα πάμε εμείς στην Πεδιάδα, θα πάμε πίσω από τον Άραβο. Έτσι, γιατί μπορούμε. Και ενώ είχαν φτιάξει αυτό το σχέδιο που προέβλεπε ότι θα πάμε πίσω από ένα ποταμάκι, να πούμε πίσω από μια νερολακκούβα, οι Ιταλοί που είχαν άρματα μάχης σε αεροπορία, στην Πεδιάδα, σε αναπεπταμένο έδαφος, θα τσάκιζαν τον ελληνικό στρατό. Θα μου πεις, ήθελε η ελληνική κυβέρνηση να πεθάνουν οι παππούδες μου? Θα σας πω ναι, και οι δικοί σας παππούδες. Πώς προκύπτει όμως αυτό? Το λέω επειδή έχω προηγούμενα με τον Τζόνι. Δεν τον έχω γνωρίσει, έχει πεθάνει. Έχει γίνει μπάρφι και σκουλίκια. Δεν φταίω εγώ. Λοιπόν, επιστολή του Γενικού Επιτελείου Στρατού την 26η Οκτωβρίου, 2 μέρες πριν επιτεθούν οι Ιταλοί, στον μέραρχο Κατσιμήτρο. Η δύσκολη θέση της μεραρχίας μας είναι γνωστή. Με την υπάρχουσα αριθμητική υπεροχή του εχθρού, η κυβέρνηση δεν αναμένει νίκες από τη μεραρχία, αναμένει όμως από τη μεραρχία ότι θα περισσώσει τη τιμή των όπλων. Τι στέλνουνε λοιπόν στο Κατσιμήτρο? Σε έχουμε βάλει με κάτι κακόμοιρους, δεν περιμένουμε δικαίωμα ότι θα κερδίσεις. Αλλά τουλάχιστον
Κάνε καμιά χαϊλενταριά να πούμε. Δες το ζει, να κάνει κάτι, πολέμα, σκότωσε κανέναν από τους άλλους. Να πούμε ότι κάναμε κάτι. Είχαν στείλει λοιπόν σαν κρέα στα κανόνια, χωρίς πυρομαχικά, χωρίς πολεμοφόδια, τον ελληνικό στρατό. Θα μου πεις, δεν το ξέρανε. Οι σατανικοί Ιταλοί, οι μοχθηροί ναζιστέ, είχαν κρυφτεί σε διάφορα νήλιακα και σκοτεινά υπόγεια, είχαν σχεδιάσει μια τρομερή εισβολή και ουδής γνώριζε τίποτα, κύριε και κύριε. Η απάντηση είναι ότι αυτό που λένε οι ακροδεξιοί ότι κανένας δεν γνώριζε τίποτα είναι ηλιθιότητες. Επειδή το λέω εγώ, όχι κύριε. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς ίσως ξέρουν για τον πρίγκιπα Μιχαήλ. Ο πρίγκιπας Μιχαήλ, κλόνος δυναστεία Γκλίξπουργκ, γιατί μία από τους Γκλίξπουργκ είχε παντρευτεί έναν Ιταλό λεκέ εκεί πέρα. Και στη συνέντευξη την οποία υπάρχει ανεβασμένη και στο διαδίκτυο, η συνέντευξη του πρίγκιπος Μιχαήλ. Ήταν ο πρώτος Ντεγκρές, το 90 κάτι πολιτογραφήθηκε Έλληνας ο Μάικλ. Λέει το εξής καταπληκτικό. Πήρε τη μαμά μου ο Γεώργιος ο δεύτερος και της είπε ότι πρέπει να φύγουμε από την Ιταλία γιατί σε 2-3 μήνες θα γίνει πόλεμος. Η συνέντευξη υπάρχει. Το λέει ο ίδιος ο Γκλίξπουργκ. Και τι μας δείχνει αυτό? Το ότι τουλάχιστον από τις αρχές του Αυγούστου γνωρίζανε το ότι οι Ιταλοί θα επιτεθούν. Θέλετε να δούμε τι κάνανε? Θα σας πω τι κάνανε. Δώσανε 400 εκατομμύρια δραχμές για να γίνουν αντιαρματικά εμπόδια στη Μακεδονία και στα οχυρά του Ρούπελ. Όταν ο κακόμοιρος ο Κατσιμήτρος με έναν άλλο τυπάκο να πούμε, πώς τον λέγανε, Μαυρογιάννη, ζητάνε κονδύλια γιατί τους λέει οι Ιταλοί θα επιτεθούν. Οι Ιταλοί έχουν μαζέψει 15 μεραρχίες και τους βλέπουμε απέναντι. Τους λέει, πάρτε και εσείς 1 μίλιον, παιδιά. 1 εκατομμύριο για να αντιμετωπίσουν αρχικά 15 και σε δεύτερο χρόνο 25 Ιταλικές μεραρχίες, 1 εκατομμύριο για οχυρωματικά έργα, 400 εκατομμύρια για οχυρωματικά έργα στη Μακεδονία, που δεν είχε Ιταλούς. Ποιος θα μας επιτεθεί στη Μακεδονία? Σου λέγε, ο Τζόνι φοβόταν τους Βούλγαρους. Ποιος φοβόταν τους Βούλγαρους? Αυτός που είχε δώσει τη Μακεδονία στους Βούλγαρους. Η απάντηση είναι ότι οι Βούλγαροι δεν ήταν επικίνδυνοι για τον ελληνικό στρατό, όχι επειδή το λέω εγώ, επειδή το λέει η ιστορία του βουλγαρικού στρατού. Ο βουλγαρικός στρατός δεν μπόρεσε να κερδίσει πουθενά, δεν συμμετείχε σχεδόν πουθενά και όταν οι Γερμανοί τους έδωσαν σύγχρονα άρματα, όλα τα ηλεκτρικά συστήματα των αρμάτων τα έτρωγαν ποντίκια. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Η αεροπορία των Βουλγάρων ήταν ανάλογη με την αεροπορία των πελαργών όταν φέρνει νεογέννητα. Οι Βούλγαροι δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα στην Ελλάδα. Ξέρετε γιατί έγιναν τα οχυρά της γραμμής Μεταξά? Αυτό είναι το πιο τρομακτικά εμετικό απ' όλα. Επειδή το απέτησαν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι το απέτησαν όταν είχε γίνει η Βαλκανική Συμμαχία για να μπορέσουν να κάνουν και αυτοί οχυρωματικά έργα από την άλλη μεριά της Θράκης και να μην μπορούν οι Βούλγαροι να πάνε πουθενά. Η Ελλάδα έδωσε 2,5 δισεκατομμύρια που δεν είχε, δεν οχυρώσαμε την Ήπειρο, γιατί πολύ απλά έτσι θέλανε οι Τούρκοι. Πολύ πατριωτικό. Είναι ανάλογο με το σημερινό, είμαστε σύμμαχοι με τους Τούρκους στο ΝΑΤΟ. Πάμε τώρα. Η επιστολή αυτή τι μας δείχνει? Το ότι ξέρανε πριν την 28η Οκτωβρίου ότι οι Ιταλοί θα επιτεθούν. Το story με τον πρίγκιπα Μιχαήλ τι μας δείχνει? Το ότι ξέραν 3 μήνες πριν ότι οι Ιταλοί θα εισβάλλουν. Και ενσυντήρητα επέλεξαν να μην κάνουν τίποτα. Γιατί δεν έκαναν τίποτα? Αρχικά, την 28η Οκτωβρίου ξέρετε που βρισκόντουσαν 8 μεραρχίες του ελληνικού στρατού? Στη Μακεδονία. Ενώ ξέρανε το ότι οι Ιταλοί θα επιτεθούν στην Ήπειρο. Ο μισός ελληνικός στρατός ήταν στη Μακεδονία και τον είχαν βάλει εκεί επί τούτου. Και αυτό προκύπτει από την επίσημη ιστορία του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Αλλά το πιο σκοτεινό είναι ότι το αποδέχεται και ο ίδιος ο Τζόνι. Ο Τζόνι λοιπόν, σε ένα τσιτάτο που βγάζει στις 30 Οκτωβρίου, ενώ τώρα είναι τα πράγματα στο χάι τους, λοιπόν, λέει το εξής. Διακηρύσει. Η Ελλάς πολεμά όχι για την νίκη, πολεμά για την δόξα και την τιμή.
Πάμε τώρα. Ποιος πρωθυπουργός κράτους, ο οποίος βρίσκεται σε πόλεμο με τους κακούς τους οχθρούς, πήγαν στην πόλη οι οχθροί και τα υποδέλυπα, θα πει, παιδιά, δεν πολεμάμε γιατί θα κερδίσουμε. Ποιος θα κερδίσει τώρα να πούμε. Τίποτα, Leverkusen να πούμε, Borussia Dortmund, παίξει το χ. Άστο. Ποιος το κάνει αυτό? Κάποιος ο οποίος έχει φροντίσει ο μισός κρατός να είναι στη Μακεδονία, κάποιος ο οποίος έχει φροντίσει να μην στείλει όπλα και πολεμοφόδια, κάποιος ο οποίος έχει κάνει ακόμα και τα επίσημα σχέδια να εκχωρούν εθνική κυριαρχία και να οδηγούν στην ήττα. Θα μου πεις, γιατί να το κάνει αυτό? Δεν είναι ένα μεγάλο ερώτημα? Τι λες εσύ, Στέλιο, δεν είναι ένα φοβερό ερώτημα? Γιατί κάποιος να είναι τόσο προδότης? Υπάρχουν πολλά ερωτήματα. Βέβαια, η εθνική κυριαρχία δεν κορήθηκε στους Ιταλούς, κορήθηκε πρώτα στους Άγγλους. Εννοείται, μα η Ελλάδα. Εκεί πρέπει να δώσουμε έμφαση, θεωρούμε. Εγώ τώρα αναφέρομαι στα πολεμικά γεγονότα. Λοιπόν, επίσης, ένα πράγμα το οποίο είχα ανακαλύψει πριν από 15 περίπου χρόνια και τότε με θεωρούσαν όλοι ολότρελο, ήταν η αναφορά του Δημήτριου Καθενιώτη, του αντιστράτηγου, ο οποίος, όταν μίλησα πρώτη φορά δημόσια γι' αυτό, όλοι μου λέγανε είναι πλαστό, δεν είναι αλήθεια, είναι ψέμα. Μια διαφορά, ότι πλέον όλοι οι ιστορικοί αποδέχονται την αληθότητα ιστορικά της αναφοράς Καθενιώτη και πάρα πολλοί σύγχρονοι στρατιωτικοί της δικής του εποχής αποδέχτηκαν το πόσο δίκιο είχε ο αντιστράτηγος Καθενιώτη. Ποιος είναι όμως ο αντιστράτηγος? Ο αντιστράτηγος είναι ο πρώην αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Αυτός ο οποίος έκανε τα σχέδια επιστράτευσης του 1935, αυτός ο οποίος πολέμησε στους Βαλκανικούς πολέμους, στη Μικρά Ασία, αυτός ο οποίος πήρε 16 παράσημα στο πεδίο της μάχης, όχι σαν το Παπάγο και το Μεταξά που δεν πήγαν ποτέ. Αυτός λοιπόν, όταν αναλαμβάνει η κυβέρνηση Τσολάκογλου, λέει ότι πεθάνανε τόσες χιλιάδες Έλληνες άδικα. Πρέπει λοιπόν να πιάσουμε τους ενόχους, να τους δικάσουμε και να τους εκτελέσουμε. Και πράγματι ξεκίνησαν να γίνονται τα δικαστήρια για να καταδικαστούν όλα τα στελέχη της 4ης Αυγούστου που ήταν υπεύθυνα για το θάνατο τόσων χιλιάδων Ελλήνων στρατιωτών, γιατί δεν τους είχαν στείλει τίποτα. Και δεν τους είχαν στείλει τίποτα γιατί την πρώτη εβδομάδα δεν περιμένανε το ότι θα κάτσει κάποιος να πολεμήσει. Θέλανε απλά να οπισθοχωρήσουμε. Γιατί οι αγγλικές δυνάμεις θέλανε να κρατήσουν μόνο τη μισή Ελλάδα. Δεν τους ενδιέφερε οι υπόλοιποι. Γιατί ξέρουμε τι έγινε την 1η Νοεμβρίου του 1940. Την 1η Νοεμβρίου του 1940 το καθεστώς Μεταξά παραχωρεί τον στρατιωτικό έλεγχο της νήσου Κρήτης στους Βρετανούς. Χωρίς όμως η Ελλάδα να είναι σε πόλεμο με τη Γερμανία. Αυτό δεν είναι εκχώρηση εθνικής κυριαρχίας? Και τι κάνανε οι Βρετανοί και οι Νεοζηλανδοί στην Κρήτη? Την οχυρώσανε? Όχι. Φροντίσανε να υπερασπιστούν το μόνο αεροδρόμιο που είχε? Όχι. Χτίσαν και άλλα 3. Γιατί? Γιατί το σχέδιο των Βρετανών ήταν να αναλώσουν τις γερμανικές αερομεταφερόμενες μονάδες σε έναν πόλεμο φθοράς, ώστε να μην μπορέσουν να συμμετέχουν στο φιλοαξιονικό πραξικόπημα στο Ιράκ, γιατί τότε θα είχαν πετρέλαιο οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί χάσαν εξαιτίας της έλλειψης πετρελαίου. Οι Άγγλοι ξέραν τα πάντα και για τις κινήσεις των Ιταλών και για τις κινήσεις των Γερμανών. Γιατί? Επειδή το λέω εγώ? Όχι. Επειδή από το 1934 πρώτα οι πολωνικές μυστικές υπηρεσίες είχαν αποκρυπτογραφήσει τις βασικές κλίδες της συσκευής Enigma, που ήταν η συσκευή που μετέφερε τις κωδικοποιημένες πληροφορίες των Γερμανών, και σε δεύτερο επίπεδο, γιατί το 1939, στα τέλη του 1939, ο Αλέν Τουρέν αποκρυπτογράφησε όλες τις κλίδες. Και έτσι ξέρανε πότε θα επιτεθούν οι Ιταλοί, πότε θα επιτεθούν οι Γερμανοί, τι λέει ο ένας τον άλλον, πόσες δυνάμεις θα έχουν, ξέραν τα πάντα. Οι πρόγονοι μας πολέμησαν ηρωικά και καλώς πολέμησαν, αλλά σε έναν αγώνα που είχε προδοθεί από την αρχή. Και πάμε σε ένα άλλο κομμάτι που είναι πάρα πολύ βασικό. Όταν όλοι είναι εναντίον σου, υπάρχουν οι ανώτερες δυνάμεις. Όταν όλοι είναι εναντίον σου, υπάρχει μια θεία πρόνοια. Ένα υπέρκοσμο πεπρωμένο, το οποίο ήταν ο μόνος πραγματικός σύμμαχος των προγόνων. Όταν έχεις καθαρό αίμα, οι ανώτερες δυνάμεις σε προστατεύουν.
Γιατί είσαι ο φορέας της μαγείας της ζωής, ο φορέας της μαγείας του αίματος. Πότε όμως η εύνοια των ανώτερων δυνάμεων φάνηκε στην περίπτωση της 28ης Οκτωβρίου? Η απάντησή μας, κύριοι και κυρίες, είναι στη μάχη της γέφυρας της Βοβούσας. Η Βοβούσα είναι ένα ασήμαντο κολοχώρι. Σε αυτό το χωριουδάκι όμως υπάρχει η μοναδική μεγάλη πέτρινη γέφυρα και μετά φτάνει στο μέσο. Ο πρωταρχικός στόχος των Ιταλών, ο στόχος που όλοι γνωρίζανε, είναι ότι οι Ιταλοί θα προσπαθήσουν να φτάσουν στο Μέσο. Και μαντέψτε, από τη στιγμή που όλοι ξέρουν ότι οι Ιταλοί στοχεύουν στο Μέτσοβο, φαντάζεται ο μέσος καλοπροαίρετος ότι το Μέτσοβο ήταν αστακός. Πολυβολία, κανόνια, νάρκες, σειρματοπλέγματα, χαρακόμματα, πανικός. Κύριε, στη Βοβούσα υπήρχαν 2 σκύλοι, 1 κότα και 1 χελώνα, όχι καρέτα ή απλή συμβατική του δάσου. Δεν υπήρχε τίποτα, κύριε. Υπήρχε όμως ένας τύπος, ο λοχαγός Αναστάσιος Παπάς, ο οποίος είχε χαθεί 4 μέρες στα βουνά. Δεν ήξερε καν που είναι, να πούμε, είχε χαθεί στα χιόνια, να πούμε, με άλλους 70 κακόμοιρους, να πούμε, χιονοθύλα, τους χτύπαγε στη μούρη. Προχωράγαν αυτοί και σε κάποια φάση αυτή η ορδή από τους 70 πραγματικούς Έλληνες φτάνει τυχαία, βλέπουν εκεί πέρα κάτι καμινάδες, κάτι καπνό. Λένε, παλικάρια, σωθήκαμε, να πούμε, εκεί θα έχουν κανετζάκι να φάμε τίποτα. Βούρτα, πάμε σε αυτό το χωρικιδάκι. Και καθώς αυτοί οι 70 κακόμοιροι που ήταν χαμένοι 4 μέρες στα βουνά φτάνουν στη Βοβούσα, από την άλλη μεριά έρχεται η εμπροστοφυλακή των αλπινιστών της μεραρχίας Τζούλια για να περάσει τη γέφυρα. Οι τύποι λοιπόν αυτοί οι κακόμοιροι βλέπουν τους Ιταλούς να κατεβαίνουν. Λέει, όχι ρε τίποτα, να πούμε, πήγαμε να σωθούμε στο χωριό, να πούμε, έρχονται τα πουσάτα και τα στρατά. Τους λέει ότι Πάπος ήταν από τη Θήβα, ο λοχαγός Παπάς. Τους λέει τίποτα. Παιδιά, από εδώ είναι το δάσος, να πούμε, τα βουνά. Οι άλλοι έρχονται από την Άπλη, θα τους καθαρίσουμε. Μπράβο. Αυτοί οι 70 πρόγονοί μας, οι οποίοι είχαν χαθεί στα βουνά και βρέθηκαν στη Βοβούσα τυχαία, την οποία επίτηδες είχε αφήσει αφύλακτο το ελληνικό γενικό επιτελείο στρατού, το έκτρωμα, ο Αλέξανδρος Παπάγος και ο μυρμικοφάγος Παύλα Καλικάτζαρος Ιωάννης Μεταξάς, για να φτάσουν οι Ιταλοί στο Μέτσοβο, τελείως αφύλακτη Βοβούσα. Το χέρι της μοίρας σπρώχνει 70 πραγματικούς Έλληνες στη γέφυρα. Αυτοί οι πραγματικοί Έλληνες κρατάνε τη γέφυρα για 1 μέρα. Ειδοποιούνται από τον οριμαχτό της μάχης και άλλα ελληνικά τμήματα. Και έτσι, από το βράδυ της ίδιας μέρας, φτάνουν ενισχύσεις. 70 άτομα κρατήσαν τη γέφυρα απέναντι στην επίθεση 1000 επίλεκτων αλπινιστών και οι αλπινιστές δεν πέρασαν. Η μάχη της Βοβούσας είναι η μάχη στην οποία οφείλουμε το έπος του 1940. Αν οι Ιταλοί μπαίναν στο Μέτσοβο, κουβαδέιρο, τίποτα, χέρε βάθος αμέτρητο. Όμως η μοίρα έστειλε τους Έλληνες εκεί και άλλαξαν την ιστορία. Αν είχαν περάσει στο Μέτσοβο, οι Ιταλοί θα είχαν αποκόψει τη μόνη γραμμή ανεφοδιασμού που υπήρχε, τη γραμμή Ιωαννίνων Τρικάλων. Ο ελληνικός στρατός δεν θα είχε τίποτα, θα είχε υπερφαλαγιστεί και θα είχαμε υποστεί μια ταπεινωτικότατη ήττα. Θέλαν κάποιοι την ταπεινωτικότατη ήττα? Μάλλον ναι. Και αυτό είναι κάτι που δεν θα αρέσει σε πολλούς, αλλά είναι η πραγματικότητα. Και εθνικό είναι το αληθές. Όλα αυτά δεν τα λέμε επειδή είμαστε με τους Ιταλούς. Αλλά δεν θέλω να ξαναέρθει μια μέρα που δεν θα έχουμε διδαχτεί από την ιστορία και θα δούμε τα δικά μας παιδιά να ξαναπεθαίνουν σε ένα προδομένο αγώνα και να ξαναδούμε την πατρίδα μας να υποδουλώνεται στον επόμενο υπερχόμενο ταβάτζι. Αυτό είναι αυτό που εμείς δεν θέλουμε. Από μένα, κυρίες και κύριοι, αυτά, αλλά δεν ολοκληρώσω. Θα πω και το πιο βασικό που μπορείτε να το σκεφτείτε μόνοι σας. Όλοι αυτοί που μας μιλάνε για το 1940, 28 Οκτωβρίου, η ελληνική λεβεδιά, φουστανέλα, φραπές, γαρίφαλος αυτή και τα υπόλοιπα.
Μας λένε ποιος ήταν ο στρατηγικός στόχος του Ιωάννη Μεταξά στο πόλεμο του Σαράβε. Μας λένε ποιος ήταν ο στρατηγικός στόχος του ελληνικού στρατού στο πόλεμο. Η απάντηση είναι το ότι ο καθενιώτης έκατσε και το ψάξε. Δεν βρήκε καμία εντολή μεγάλου επιθετικού ελιγμού. Πουθενά. Σε κανένα έγγραφο του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Αυτό τι μας δείχνει? Το ότι όλα γινόντουσαν όπως να είναι. Το σχέδιο για την 28η Οκτωβρίου ήταν σαν αυτό που πολύ εμπνευσμένα είχε σκεφτεί ο σταθμάρχης στα Τέμπη. Πάμε κι όπου μας βγάλει. Έτσι. Ζήτω η αθάνατη ελληνική λεβέντια έτσι, γιατί μπορούμε. Και τελευταίο στοιχείο, και από μένα είσαστε εντάξει, είναι το εξής. Ένα μεγάλο κομμάτι των ακροδεξιών υπεραμείνεται του πόσα όπλα αγόρασε ο Τζόνι. Όποιος έχει μελετήσει ιστορία, ξέρει το ότι το μόνο πράγμα το οποίο διακρίθηκε, το μόνο σώμα το οποίο διακρίθηκε, ήταν το πυροβολικό και το ελληνικό πεζικό. Και δει τα ευζωνικά τμήματα. Όχι επειδή το λέμε εμείς, απλά επειδή είναι ιστορική πραγματικότητα. Ξέρετε ποιος αγόρασε αυτόν τον εξοπλισμό? Ο Ιωάννης Μεταξάς αγόρασε διάφορα έπιπλα. Είχε πάρει και μια καριόλα, το γράφει και στο ημερολόγιο του. Είναι το έπιπλο για να στολίζονται οι κυρίες εποχής. Αυτό το είχε πάρει λίγο πριν το Τεπελένι. Πριν πάρουμε το Τεπελένι, ο δικός σου αγόραζε έπιπλα. Αλλά εντάξει, είναι δικό του το έργο. Τα όπλα όμως τα είχε πάρει ο στρατηγός Πάγκαλος το 1926. Ο στρατηγός Πάγκαλος προσπάθησε μετά τη Μικρασιατική καταστροφή να ξανακάνει τον ελληνικό στρατό αξιόμαχο, γιατί σε αντίθεση με τους βασιλικούς, ο στρατηγός Πάγκαλος ήταν ένας υπέρμαχος της μεγάλης ιδέας. Ήθελε την ιστορική ρεβάνς του ελληνισμού έναντι των Τούρκων. Ήθελε να ξαναεισβάλλουμε στη Μικρά Ασία, να ξαναεισβάλλουμε στη Θράκη και να τελειώνουμε μία για πάντα με τους Τούρκους. Γι' αυτό το λόγο ο Πάγκαλος αγόρασε 192 ορειβατικά πυροβόλα Σνάιντερ των 75 χιλιοστών, 175 πολυβόλα Χότσκινς, 120 ορειβατικά πυροβόλα Σνάιντερ των 105 χιλιοστών, 125.000 τυφέκια Μάνλιχερ, 60 βαρέα πυροβόλα Σνάιντερ των 155 χιλιοστών. Με αυτά φτιάξανε 39 μοίρες πυροβολικού. Δηλαδή, τις μόνες μοίρες που μπόρεσαν να σταματήσουν τον Ιταλικό στρατό. Στον Ιωάννη Μεταξά η Ελλάδα δεν χρωστάει τίποτα. Στον Αλέξανδρο Παπάγο η Ελλάδα δεν χρωστάει τίποτα. Στους προγόνους μας που χύσανε το αίμα τους για την ιερή γη μας, για την αιώνια Ελλάδα, χρωστάμε τα πάντα. Αυτά από μένα. Να κάνω μια ερώτηση στο Χάρη. Να αποδομήσουμε έτσι ένα τελευταίο... Τι θες να αποδομήσουμε? Όχι, των ακροδεξιών που λένε. Αφού τα έκανε όλα αυτά ο Ιωάννης Μεταξάς. Μα δεν έκανε κάτι. Αυτό λέω το Αυτά υπέρ των άλλων. ναι. Γιατί τον δολοφόνησαν με εκείνη την περίφημη ένεση του αρχίαντρου του Εγγλέζου και... Να απαντήσω εγώ, Βασίλη. Εγώ θεωρώ ότι είναι να το αποδομήσουμε λίγο αυτό. Να το αποδομήσουμε λίγο. Θεωρώ ότι είναι ακροδεξιός μύθος. Η υγεία του Μεταξά, όπως βλέπουμε από μαρτυρίες συγγενών του, ήταν ήδη κλονισμένη. Ο Μεταξάς εφάρμοζε κατά γράμμα τις επιταγές των Βρετανών. Δεν υπήρχε λόγος να δολοφονήσουν. Και επιπλέον, αν δει κανείς στο ημερολόγιο του, φαίνεται ότι έχει τρελαθεί κιόλας. Λέει ότι βλέπει διαβόλους, δαιμόνια. Φαίνεται δηλαδή ότι δεν στέκει καλά η υγεία του. Δεν υπάρχουν τέτοια. Μπορεί να υπάρχουν, αλλά τώρα λέμε την κλινική εικόνα, έτσι. Κάτσε, μπορεί να έχει ας πούμε διάφορες μεταφυσικές ικανότητες. Να βλέπει τα πλάσματα της νύχτας, ξωτικά νερά. Δεν είναι τρελό το παιδί. Και μάλιστα τα διαβήματα της Αγγλικής Πρεσβείας στην Αθήνα τον εξαιτίαζαν. Δεν προκύπτει από κάπου ότι θα τον βγάλουν από τη μέση. Τουλάχιστον κατά δική μου μελέτη. Αν υπάρχουν άλλα στοιχεία, είναι δεκτά. Κοίτα, έτσι. Υπάρχει και η άλλη οπτική. Ο άξονας της ομοσυνοείδης. Και πάλι όμως πρόκειται για εικασία, δεν αποδεικνύεται. Ναι, δεν αποδεικνύεται τίποτα πέραν του γεγονότος το ότι τα αποτελέσματα της νεκροψίας δεν υπάρχουν πουθενά. Δεν επιτράπει σε κανέναν Έλληνα γιατρό να τον δει στα τελευταία στάδια της ασθενείας του, παρά μόνο στο Βρετανό αρχίατρο της Αγγλικής Πρεσβείας. Εγώ έχω μία άλλη οπτική πάνω σε αυτό, η οποία όμως έχει σαν γενικό άξονα και αυτό που λέει ο Στέλιος. Οι Βρετανοί απλά, αφού τον χρησιμοποίησαν, τον πέταξαν σαν στημένη λεμονόκουπα, όπως ανέκαθεν κάνουν οι μυστικές υπηρεσίες
με κάθε πρόθυμο λακέτο. Έτσι γίνεται. Αυτό είναι η μοίρα όλων των λακέτων ανά κάθε ιστορική περίοδο. Αν ισχύει αυτή η υπόθεση ότι οι Άγγλοι δολοφονήσαν τον Μεταξά, πως εν τέλει ο Μεταξάς δεν μπόρεσε να αρνηθεί το αυτονόητο, δηλαδή να μεγαλώσει στην Ελλάδα. Θα μου πεις, αυτό δεν το ήξερα που είπατε πριν ότι είχε υπογράψει την παράδοση της Μακεδονίας. Όχι, στο πρώτο παγκόσμιο. Στον πρώτο παγκόσμιο. Στον πρώτο παγκόσμιο. Ένας τέτοιος άνθρωπος δεν θα ενδιαφέρεται να πάει για τη Βόρειο Ήπειρο. Ναι. Και ένας εχθρός της μεγάλης ιδέας. Μα άμα πάμε μετά και στις λεπτομέρειες των μαχών, για να δούμε ας πούμε το πώς απελευθερώθηκαν συγκεκριμένες περιοχές, Χιμάρα και τα υπόλοιπα, γίνανε από τυχαία γεγονότα. Γίνανε από βοσκούς ή από γυναικούλες που δείχνανε στον ελληνικό στρατό πώς θα παρακάψουν τις ιταλικές γραμμές, τα πολεμοφόδια τα κουβαλούσαν οι υπηρώτισσες. Όλα γίνανε εκ του θαύματος, γιατί οι ανώτερες δυνάμεις ενδιαφέρονται για την επιβίωση του ελληνικού αίματος. Δεν γίνανε επειδή υπήρχε κάποιο σχεδιασμό. Ήταν ένα μαγικό μεγάλο ό,τι να είναι. Μα πρέσβευε το δόγμα της μικράς πλην εντύμου Ελλάδος, έτσι. Ο Γιώργος. Αλλά κατά κάποιο τρόπο η νίκη του ελληνικού στρατού και η προώθηση στη Βόρειο Ήπειρο δεν ήταν μεταξύ, ήταν μια πρωτοβουλία των στρατηγών του Κατσιμήτρου, του Μπάκου, του Δαβάκη, του Τσολάκογλου. Ναι, ήταν ατομικές πρωτοβουλίες έντιμων πολεμιστών οι οποίοι αρνήθηκαν να οπισθοχωρήσουν. Γι' αυτό το λόγο και για 5 μέρες δεν μεταφέρθηκε κανένα σημαντικό τμήμα του ελληνικού στρατού στις προκεχωρημένες θέσεις. Και ο Μπάκος και ο Κατσιμήτρος και ο Τσολάκογλου αργότερα σχηματίσανε τη λεγόμενη κατοικία. Ναι, μα ως γνωστόν αυτοί που πολεμάνε στα σύνορα της Ελλάδας για να είναι η Ελλάδα ελεύθερη, να μην είναι μετά οι προδότες. Αυτό δεν είναι δημοκρατική λογική. Συμπλήρωμα για το Μεταξά. Εγώ πιστεύω πραγματικά ο Μεταξάς ήταν άνθρωπος των Εγγλέζων, το δείξε με λόγια του. Και ο Βεργίδης, ο συγγραφέας, παρόλο που δεν είναι δικός μας, κάνει μια καλή μελέτη πάνω στο θέμα. Δηλαδή και ήταν μια ωραία μπλόφα των Εγγλέζων για να βάλουν έναν τέτοιο καλά γερμανόφιλο πρωθυπουργό, που όμως ήταν πιο τον Άγγλο. Μήπως όμως, λέω αν, μήπως στο τέλος ζωής του έφαγε αυτό που λέμε φλασιά και είδε ότι πραγματικά και ο Γεώργιος και οι Άγγλοι θέλουν να οδηγήσουν σε μια καταστροφή τη χώρα. Αυτό αντιδράσει και εκεί το καθαρίσανε. Μας είσαι πλέον άχρηστος. Γεια σου. Ναι, θα σου πω. Μήπως είχε μια κρίση συνείδησης στο τέλος. Θα σου πω. Ας θέσουμε λοιπόν σαν ερώτημα στο μυαλό μας αν είχε την κρίση συνείδηση. Αλλά αν είχε τη δύναμη να το κάνει. Ακριβώς εκεί θα καραλήξω κι εγώ. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν κρίση συνείδησης. Ο Τζέφρι Παπανδρέου, ας πούμε, ο προθυμότερος των προθύμων, μπορεί να σκέφτηκε κάποια στιγμή καθώς πήγαινε για να υπογράψει το μνημόνιο, μήπως να μην το κάνω. Γιατί να πάρω όλο τον ελληνικό λαό στο λαιμό μου. Θα μπορούσε όμως να υπογράψει όχι. Η απάντησή μας είναι όχι. Ο ελληνικός στρατός δεν θα μπορούσε να επιβιώσει ενός μακροχρόνιου πολέμου. Και αυτό το γνωρίζαν. Από την άλλη μεριά το καθεστώς δεν το ήλεγχε ο Ιωάννης Μεταξάς, το ήλεγχε ο βασιλιάς Γεώργιος. Οι Άγγλοι είχαν εισχωρήσει σε κάθε κρίσιμη δομή της χώρας με δικούς τους ανθρώπους. Ένα πιόνι σαφέστατα έχει τύψεις. Εγώ θα συμφωνήσω, Γιώργο, μαζί σου απόλυτα το ότι ο Μεταξάς, αν είχε συνείδηση, θα έπρεπε να έχει πάρα πολλές τύψεις. Όμως ήταν πολύ αργά. Μπορεί λοιπόν να το έκανε, αλλά αν είχε τη θέληση να το κάνει, μεταπολεμικά, θα υπήρχαν μαρτυρίες κοντινών του ανθρώπων που θα λέγανε ο Μεταξάς ήταν έτοιμος να υπογράψει. Ανταυτού τι έχουμε, τις συλλήψεις των Γερμανόφιλων από το καθεστώς Μεταξά, λίγες μέρες πριν τη γερμανική εισβολή. Αυτό τι μας δείχνει. Τότε όμως και πεθάνε Μεταξάς. Ναι, αλλά οι συλλήψεις είχαν αποφασιστεί από όταν ζούσε. Είχαν γίνει οι κατάλογοι με το ποιοι θα συλληφθούν και η ειδική ασφάλεια συνέλαβε τους ανθρώπους που είχαν επιλεγεί από την προηγούμενη κυβέρνηση. Για πόλη τώρα, θα πούνε να σου πει κάποιο και κοίταξε όσο ζούσε Μεταξάς, δεν πάτησε το πόδι του Εγγλέζους. Δεν είναι αλήθεια. Κάτσε. 1η Νοεμβρίου του 1940, ο ίδιος ο Ιωάννης Μεταξάς εκχωρεί το στρατιωτικό έλεγχο της νήσου Κρήτης στους Βρετανούς. Όχι απλά πάτησαν Άγγλοι στην Ελλάδα, εκχώρησε ολόκληρο το νησί Κρήτη. Και πριν την 28 Οκτωβρίου. Πάμε τώρα. Ένα. Στην υπηρετική Ελλάδα. Μα είναι σαφέστατο. Το ότι είναι αγγλική επιρροή. Είναι σαφέστατο. Όχι, αγγλικός. Είχαν παραγγείλει κάτι Μπλένχαϊμ μέσα βομβαρδιστικά. Φτιάχνανε το αεροδρόμιο στο Σέδες, το επεκτείνανε οι Βρετανοί.
Οι Βρετανοί είχαν έρθει στην Ελλάδα σαν εκπαιδευτές. Πώς πήγαιναν οι Αμερικάνοι τα 2 πρώτα χρόνια του πολέμου στο Βιετνάμ σαν εκπαιδευτές, αυτό ήταν η βιτρίνα. Όταν όμως έχεις χιλιάδες εκπαιδευτές στο πολεμικό ναυτικό, στα υποβρύχια, στα αεροπλάνα και χτίζουν διαρκώς υποδομές, οι υποδομές αυτές τι θα γίνουν? Οι Άγγλοι είχαν παρουσία και στην υπηρετική Ελλάδα αποδεδειγμένα, αλλά πρωτίστως στην Κρήτη, που εκεί πέσαν το μεγάλο τους χαρτί. Τους Βρετανούς δεν τους ενδιαφέρε να κρατήσει το μέτωπο εδώ. Ξέρανε πότε θα επιτεθούν οι Γερμανοί. Χάρη, ο Μεταξάς εκχώρησε εθνική κυριαρχία στους Άγγλους πριν την 22 Οκτωβρίου. Αυτό δεν το λέει μόνο η Λευκή Δήλωση των Γερμανών, δεν το λέει μόνο το τελεσίγραφο Γκράτσι, το ομολογεί ακόμα και ο Μακβί στο ημερολογιό του. Λέει: οι Βρετανοί παραβιάζουν τα ελληνικά ουδέτερα χωρικά ύδατα, έχοντας τον κόρπο του ναυπλίου τάνκερ για ανεφοδιασμό αντιτορπιλικών καθώς και πλησίων των βορειοδυτικών ακτών της Κρήτης. Προ 28 Οκτωβρίου. Εδώ αυτό φαίνεται και από τα έγγραφα Λασαγρίτ. Λασαγριτέ, τέλος πάντων. Ναι. Κοίταξε, είναι και ομιλία που κάνει 31 Οκτωβρίου στους αναποκριτές του τύπου Μεταξάς. Αυτό είναι για να διασκεδάσει τις εντυπώσεις, καθαρά. Είναι μια κατάπτυστη ομιλία, αλλά θα σου πω οι υποστηρικτές αυτό που άκουγαν πολλούς, ότι τούτο το Μεταξά θα σου στείλουμε 2 μεραρχίες στην Ελλάδα και τι κάνουν 2 μεραρχίες. Ήταν μισή τις 10, είναι να κατευθύνει καθόλου σκοφίλια. Το λέω και έτσι δεν το φάγανε. Αυτή είναι η θεωρήση. Και ουσιαστικά, σαν το χάρη. Αυτό είναι σαν τους ηρωισμούς του Καραμαλή, του Χοντρούλη, του Σαρδέλα PlayStation, ότι και καλά ήταν μεγάλος πατριώτης, αποφάσισε τη γεωπολιτική συμμαχία με τη Ρωσία, πήγε να τον δολοφονήσει ένας ενδιασμός εξωγήινων και CIA. Ναι, αυτό είναι μια τέτοια ιστορία. Για να είναι σαφές, όταν ο Χίτλερ κατέσχεσε τα γαλλικά έγγραφα του Υπουργείου Εξωτερικών, βρήκε μέσα ένα άγνωστο σχέδιο. Είναι το σχέδιο Παλιροϊκό κύμα. Και γι' αυτό το λόγο κιόλας είχαν μεταβεί κάποια βρετανικά στρατεύματα στην Ιδωμένη, προ 28 Οκτωβρίου πάλι. Τι θέλανε να κάνουν? Θέλανε να χρησιμοποιήσουν τα αεροδρόμια στην Καβάλα, στη Θεσσαλονίκη και την Αλεξανδρούπολη για να βομβαρδίσουν τις πετρελαιοπηγές που είχε στη Ρουμανία, στο Πλόιστε και στη Μεσαράβα, νομίζω, ναι. Αυτό οι Γερμανοί το βρήκανε μετά στα απόρριτα έγγραφα. Και μάλιστα το κρύψανε και τον Μουσολίνι, για να μην προκληθεί εισβολή. Ήθελες να πεις κάτι, Κωνσταντίνε? Ναι, για την πρώιμη παρουσία των Άγγλων στην Ελλάδα, την έχει γράψει και ο Καλγάκος. Είχε γράψει μάλιστα τα χαρακτηριστικά ότι οι Άγγλοι κάναν πόλη του Πολωνάκη. Να πούμε δηλαδή ότι κιόλας η ΕΟΝ υπάρχει φωτογραφία που βγαίνει με τουρκικές και αγγλικές σημαίες στο κέντρο της Αθήνας και τους παρακαλάει για παρέμβαση. Τα ίδια έκανε αργότερα και το ΕΑΜ. Έτσι. Έλεγε καλωσορίζουμε τον Αγγλικό στρατό κλπ. Γιώργο, ήθελες κάτι να πεις προηγουμένως? Και το Πλόιστε ήθελα να πω. Ναι, πες. Σε προλάβα εγώ? Ναι, πρόλαβα. Υπάρχει ένα ερώτημα που έχουμε λάβει ηλεκτρονικά να απαντηθεί, Χάρη. Λέει, το email που έλαβα λέει, ξέρω απριόρι τι θα πείτε για το Μεταξά, αρνείστε όμως ότι μας έβαλε με την πλευρά των νικητών και ότι η Ελλάδα μεγάλωσε. Κοίτα, θα Θες να απαντήσεις εσύ εγώ? Αφού πέφτουμε σε γατούλη που κάνει εισαγωγή απριόρι. Όχι, λέει, ξέρω την επιχειρηματολογία σας, λέει τέλος πάντων. Κοίτα, ρητορικά θα χρησιμοποιήσουμε τον αντίποδα που είναι το ad hoc. Κοίταξε, θα σου πει για τα δωδεκάνησα. Η δική μου απάντηση είναι εξής. Πέντε να πιάσουμε. Λέει ότι ο Μεταξάς είχε την οξυδέρκεια και την τηλεοπτικότητα να μας βάλει στο στρατόπεδο των νικητών. Η αλήθεια είναι εξής. Οι καλοί σύμμαχοι του Μεταξά, καταρχάς, μας έβαλαν σε ένα πόλεμο, μας ενέπλεξαν, στον οποίο η Ελλάδα ουδέποτε έπρεπε να εμπλακεί, γιατί δεν είχε λόγο να εμπλακεί. Και θυσίασε το πιο ακμαίο και παραγωγικό κομμάτι του πληθυσμού της για τα γνωστά συμφέροντα. Έπειτα, οι καλοί σύμμαχοι του Μεταξά μας κλέψανε το χρυσό, τον οποίο ακόμα και σήμερα δεν τον έχουν επιστρέψει, γιατί νομίζω μετά πήγε στο ελληνικό εμφύλιο, στο ΝΕΑΜ. Και... Δεν έχουν καν αποδείξεις για το πόσο χρυσό χρησιμοποίησαν οι Άγγλοι. Κλέψανε 57 τόνους χρυσού, τα αποθέματα χρυσού της Ελλάδας, τα φορτώσανε στο αντιτορπιλικό Βασίλισσα Όλγα, πήγανε στην Κρήτη, μετά πήγαν Αλεξάνδρεια, Νότιο Αφρική, κατέληξαν Λονδίνο. Και το 1951 οι Βρετανοί είπαν το καταπληκτικό ότι κοιτάξτε κύριε, γινόταν πόλεμος, ασαρία, πέφταν βόμβες, δεν έχουμε αρχεία για το τι έγινε ο χρυσός. Σας τον στέλναμε όμως στους αντάρτες. Είναι οι ιστορίες που λένε με τις λίρες που βρίσκουν στα βουνά. Τις λίρες όντως τις ρίχναν κάποιες, γιατί το μεγαλύτερο ποσοστό το κράτησαν αυτοί.
αλλά ήταν οι δικές μας λίρες, ήταν τα δικά μας αποθέματα χρυσού και η Ελλάδα είναι οικονομικά στη θέση που είναι γιατί τα αποθέματα χρυσού της Ελλάδας τα κλείψαν οι Βρετανοί. Οι Γερμανοί όντως πήραν το αναγκαστικό δάνειο, μόνο που το δάνειο που πήραν οι Γερμανοί ήταν σε χαρτονομίσματα άνευ αντικρίσματος, γιατί εκείνη την εποχή το νόμισμα είχε αξία βάσει του χρυσού που είχε. Οι Γερμανοί πήραν χαρτονομίσματα, αλλά δεν υπήρχε αντίκρισμα σε χρυσό. Τι άλλο κάνανε οι καλοί σύμμαχοι του Μεταξά? Προκάλεσαν εδώ στην Ελλάδα το λοιμό για του εμπορικού αποκλεισμού που επέβαλαν. Ακολούθως με τις μηχανογραφίες τους προκάλεσαν τον εμφύλιο πόλεμο, αν μπορεί να θεωρηθεί εμφύλιος τέλος πάντων, ναι. Κοίταξε, θα σου πω κάτι τώρα. Βομβάρδισαν τον Πειραιά και άλλες περιοχές. Και τώρα, άμα πάμε στο εδαφικό, ξέρω το Γιώργο, να πει και αυτό. Αν πάμε στο εδαφικό, ως γνωστόν, οι καλοί σύμμαχοι του Μεταξά δεν θέλανε να μας δώσουν τα Δωδεκάνησα. Τα Δωδεκάνησα τα πήραμε με παρέμβαση των Σοβιετικών. Ναι, για να δεσπάσουν στους Αμερικάνους. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι ακόμα και αυτό που λένε ότι είχε τη ιδιωτικότητα ήταν θέμα τύχης το ότι σήμερα έχουμε τα Δωδεκάνησα. Επίσης, οι καλοί σύμμαχοι του Μεταξά μας δώσανε την Κύπρο έστω σαν συμβολικό αντάλλαγμα? Όχι. Τη Βόρειο Ήπειρο που την κατακτήσαμε για τρίτη φορά στην ιστορία, ούτε αυτή. Και να πούμε και το άλλο, ότι αυτοί που είχαν δώσει εγγυήσεις στο Μεταξά για την ασφάλειά μας, παζάρευαν την Ελλάδα στην Τουρκία και στο Μουσολίνι για να τους τελειάσει να προσχωρήσουν στους συμμάχους. Άρα η δική μου η άποψη είναι εξής, ότι τα ενδάρματα των εθνικιστών έχουν κάνει μεγαλύτερη ζημιά στον τόπο αυτό από τα ενδάρματα των κομμουνιστών. Και πρέπει να δούμε και την Είναι άλλη εξίσου πλευρά. προδότες. Ναι. Να προσθέσω και την άλλη πλευρά. Αν κερδίζανε οι Γερμανοί το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως αυτός εξελίχθηκε, υπήρχε το σχέδιο Αλέξανδρου. Η Ελλάδα θα είχε όλη τη Μικρά Ασία και τη Θράκη. Η Τουρκία θα είχε διαμελιστεί και η Βόρειος Ήπειρος θα ήταν ελληνική. Και η Κύπρος πιθανώς. Για την Κύπρο δεν ξέρω. Εντάξει, προφανώς. Άρα, αν υπήρχε μια άλλη εκδοχή του πολέμου, αν είχαν εξελιχθεί τα πράγματα αλλιώς, η Ελλάδα θα ήταν πολύ μεγαλύτερη αν κερδίζαν οι Γερμανοί από ότι τώρα που πήγε με τους νικητές της ιστορίας, με τη σωστή πλευρά της ιστορίας. Θέλω απλά να ρωτήσω, γιατί μία εικόνα λέγεται, μία να διαψεύδεται, αυτή η σχέση της 4ης Αυγούστου με τον Φον Κανάρης. Και θέλω να ρωτήσω αν ισχύει, αν υπήρχαν συζητήσεις δηλαδή από τότε με τη Γερμανία, είναι όλο αυτό ένας αστικός θρύλος. Η σχέση 4ης Αυγούστου και Φον Κανάρης. Η ιστορία έχει αποδείξει ότι δουλεύανε και τα στελέχη της 4ης Αυγούστου και ο Κανάρης για την μια πλευρά της ιστορίας. Κοίτα, είναι γνωστό το ότι όλες οι διαρροές, το δίκτυο Βέρθερ, όλα όσα γίνανε εις βάρος της εθνικοσοσιαλιστικής Γερμανίας, γίνανε στηριζόμενες στο κατασκοπευτικό δίκτυο της Adverb, του οποίου προείστατο ο Φον Κανάρης. Αυτό είναι μια πραγματικότητα ακόμα και από ιστορικούς που δεν είναι καθόλου υπέρμαχοι των δικών μας ιδεών. Ο Φον Κανάρης είναι μια όμορφη ρομαντική ιστορία. Θα έλεγα είναι αυτό που χαρακτηρίζουν πλευρισμό. Βρίσκουμε κάποιον ο οποίος έχει μια απότατη ελληνική ρίζα και τον παρουσιάζουμε σαν καταπληκτικό χωρίς απαραίτητα να είναι. Αυτό είναι η πραγματικότητα πάνω στο μαγικό ρόλο του Φον Κανάρης.